Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα, τι κάνετε, πώς είστε? Χαιρετάω, ξαναχαιρετάω και εσάς που θα είστε στο chat και εσείς που θα δείτε το βίντεο μετά. Τι κάνετε παιδιά, πώς περνάτε, πώς είστε, πού είστε, σε ποιο μέρος είστε, κάνετε διακοπές, πήγατε διακοπές, τι γίνεται? Λοιπόν, έχουμε Πανσέλινο τώρα, σιγά σιγά έρχεται, στις 21 νομίζω είναι και που είναι και νομίζω ότι είναι και στον εγώ καιρό. Γεια σου Τίνα. Είναι στον εγώ καιρό που σημαίνει κάποια πραγματάκια που αφορούν τα οικονομικά μας, εννοείται. Ο εγώ καιρός έχει την ενέργεια πάνω στο χρήματα, καλά οικονομικά όχι για όλους, αλλά για αρκετούς. Με ένα τυχερό διάστημα λοιπόν. Βέβαια θα απασχολεί ο εγώ καιρός τι κάνει. Ο εγώ καιρός, κάτσε να σκεφτώ και θα σου πω. Ο εγώ καιρός ασχολείται πολύ, όπως είπαμε, με τα επαγγελματικά, με ό,τι αφορά γη, τραπεζικά συστήματα, τράπεζα, λογιστές. Θα δείτε μία αύξηση. Δίδυμη, Ιχθύς, ποιος άλλος μου λείπει, να δεις, δεν θυμάμαι ποιος μου λείπει. Ναι, και εμείς οι Ιχθύς, ειδικά γιατί όντως έχουμε τον χρόνο στο κεφάλι μας, παιδιά, έχουμε ταλαιπωρηθεί πραγματικά αρκετά και τώρα λίγο μπαίνει ένα χρονικό διάστημα που λίγο θα μας φέρει λίγο μια τύχη, μακάρι. Καλησπέρα σε όλους. Νένα, Εύα, Στέλλα, Αφροδίτη, Κλειό, Ρούλα, Φώτια, Σιμίνα, Κατερίνα, Ευαγγελία, Υπτάμενα, Αθανασία, Βασιλική, Στέλλα, Χριστινάκη, Μαράκι, Γεωργία, γεια σου ρε Αλέκο, γεια σου Άννα, Ρούλα. Αύξηση όρους το Σεπτέμβριο και εγώ Σεπτέμβριο προεγωγή. Ευαγγελία, τελικά το δεχτήκαμε. Εζενή, Σοφία, Βασιλική, Ειρηνάκη, Ελένη, Δημήτρη, καλησπέρα. Γεια σου Δημήτρη, δυο Δημήτριδες στη σειρά. Ελένη, Αναστασία, Σουλά. Τι λες, είχες πάει παραλία και γύρισες γρήγορα. Παναγία μου ρε Σουλίτσα. Γεια σου Βασιλική, Μαράκη, καλησπέρα. Ανθή, καλησπέρα. Γεια σου Ανούλα, χρόνια πολλά της Αγίας Όλγας, χρόνια πολλά παιδιά σε όσους γιορτάζουν σήμερα. Το δέχτηκες, μπράβο. Να μ' ακούτε καμιά φορά. Άντε και εις ανώτερα, δεν ξέρω αν έχει ανώτερο εκεί. Χαίρομαι για σένα και το ξέρεις. Για όλους χαίρομαι πραγματικά παιδιά, να χαιρόμαστε όταν γίνεται κάτι καλό σε ένα συνάνθρωπό μας, να μην έχουμε ζήλια. Δεν λέω ότι το κάνετε, απλά όταν χαιρόμαστε με τη χαρά κάποιου έρχεται και σε εμάς αυτή η χαρά. Μαράκι, Λίμπρα. Ίντα, καλησπέρα. Αντωνία, Ιωάννα, Μάρθα, καλησπέρα. Λοιπόν, Πανσέλινος, όπως είπαμε στον εγώ καιρό, ναι, μερικοί λίγο θα ζοριστείτε, λογικό είναι σε Πανσέλινο πάνω, κάποιοι ζορίζονται, τα λιοντάρια έντονα θα ζοριστούν, οι καρκίνοι λίγο θα περάσουν ένα ζόρι, γιατί είναι τώρα και ο γενέθλιος μήνας τους. Εδώ θα χρειαστεί να πάρετε λίγο κάποιες αποφάσεις εσείς οι καρκίνοι τώρα. Καλησπέρα Όλγα, χρόνια σου πολλά. Κρίς, Σταυρούλα, Γεωργία, ξαναλέω, επειδή είναι και η γενέθλιά σας χρονιά τώρα, ο μήνας, η χρονιά, θα κάνετε κάποιες αλλαγές, τις οποίες αλλαγές αυτές μπορεί να μην είστε έτοιμοι να τις κάνετε, αλλά θα σας τις κάνει, θέλετε δεν θέλετε, οπότε καλό είναι να θέλετε τις αλλαγές για να μην σας έρθει λίγο παράξενο όλο αυτό. Δώρα, καλησπέρα. Του ελαφιού, το ελάφι τι έχει πολύ καλά στοιχεία, είναι ευγενικό. Λοιπόν, Άννα, καλησπέρα, Νατάσα, τι κάνεις, παίρνουν, τι κάνουμε, αυτή τη στιγμή, ήδη ξεκίνησαν οι αλλαγές, εύχομαι να είναι καλές. Λοιπόν, εμείς πάμε να ξεκινήσουμε, γενικότερα να δούμε σε εμάς τι θα φέρουν αυτή η Πανσέλινος που πλησιάζει, 21 του μηνός, ξαναλέω, γεια Σοφάκη. Να δούμε τι θα φέρει στα δικά μας χαρτιά η ενέργεια αυτή. Κοίταξέ με εδώ, τα λάθη μου, μετά ψάχνω να βρω τις κάρτες. Κοίτα καλέ, από παντού μπέρδεμε. Για κάτσε να δω. Τι γίνεται εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε.
Πάμε να δούμε τι θα φέρει αυτή η Πανσέλινο στη Λιανή, για να δούμε σαν τι γίνεται, παιδιά. Βασιλική, δώρα, για να δούμε Θεοδώρα επίσης, για να δούμε Αφροδίτη, φιλιά στην Κύπρο. Γεια σου Μαρινάκη. Πάμε να δούμε έτσι, Αλέκο, ζήτα τα like, γιατί δεν βάζουν like ρε, τι είναι αυτό το πράγμα Εύη. Δεν βάζεις like, γι' αυτό σε πλάκα κάνω. Φωνάζει ο Αλέκος. Δεν πρόλαβα. Ο καρκίνος είναι λίγο ταλαιπωρημένος και θα ταλαιπωρηθεί γιατί θα γίνουν αλλαγές. Θέλει, δεν θέλει στη ζωή του. Για καλό γίνονται. Απλά είπαμε σοφάκι τι, ότι όταν γίνονται αλλαγές δεν μας αρέσει. Λοιπόν, τύχη στα επαγγελματικά. Εγώ φωνάζω. Πώς έγραψε η Ευαγγελία πριν. Τύχη στα επαγγελματικά, το τσιροκοπάω. Πιστέψτε το και λίγο. Ναι, μόνη μου να μην τα λέω. Πάμε να δούμε τι θα φέρει η Πανσέλινος. Αχ, νάτος, ένας κλέφτης. Τι θα τον φέρει πίσω? Για να δούμε. Ένας κλέφτης λοιπόν που σε απασχολεί στο κεφαλάκι σου. Τι κάνει? Έχει ένα άλλο πρόσωπο που τον απασχολεί στο δικό του κεφαλάκι. Ένα τρίγωνο υπάρχει εδώ των βερμούδων που φοράμε. Δεν ξέρω τι ακριβώς του μπήκε μέσα στα ρούχα αυτό το τρίγωνο. Το άλλο πρόσωπο και δεν λέει να φύγει. Τι στο καλό γίνεται εδώ πέρα? Λοιπόν, θα ασχοληθείτε λοιπόν αυτό το χρονικό διάστημα, Βασιλική, με τα τρίτα πρόσωπα. Όχι περισσότερο εσείς, οι άλλοι αλκέτα θα ασχοληθούν, γιατί λέει θα πρέπει να λύσουν τα θέματα τους, γιατί πνίγονται, βρίσκονται σε μια κατάσταση πνιγμού, δεν το αντέχουν άλλο, ναι, και τους Σταύρους τους επηρεάζει προς το καλό. Ταύρους, Ιχθύς και Δίδυμους. Έλα, έχω πάθα αναλαμπή τώρα. Καλό, Ταύροι, Ιχθύς και Δίδυμοι. Τονίζω τους Ιχθύς. Τι να κάνω, ξέρεις, σπονσοράρω τον εαυτό μου τώρα στους Ιχθύς, καταλαβες. Λοιπόν, και όπως λέει και η Μαρία, like, όχι λαϊκή, λίγα πράγματα, πολλά. Λοιπόν, πολλά like. Λοιπόν, οι τοξότες είναι σε καλή φάση οι τοξότες. Θα έχουν ένα ζόρι σε θέματα οικογενειακά και επαγγελματικά, αλλά θα τα ξεπεράσουν, ναι. Νίκη, λοιπόν, πάμε εγώ να κάνω το άνοιγμά μου. Άρα, το άτομο που μας ενδιαφέρει ασχολείται, είπαμε, θα αναγκαστεί και καλά θα κάνει να ασχοληθεί με τα πρόσωπα που έχει βάλει στη ζωή του και και υπάρχει ένα τρίγωνο εδώ που πνίγεται αυτός ο άνθρωπος και θέλει να ελευθερωθεί. Βλέπεις την πύλη πίσω. Αυτή η πύλη ήταν στις 7 Εβδόμου. 7 Ξύφη, 7 Εβδόμου. Από εκεί και πέρα λοιπόν έχει ενεργοποιηθεί μια ενέργεια ότι αυτό το άτομο θέλει να φύγει από εκεί. Λεωνίδα, και εσύ δικός μου είσαι? Μη συχθείς, ταλαιπωρημένη, δεν μας καταλαβαίνει κανείς. Λοιπόν, 10 ράβδι, όπα, ευκαιρία, τι ωραία. Βασίλισσα νερού, έλεγα για τον Ιχθύ σήμερα, μας πήρε και μας σήκωσε εγώ η Βασίλισσα του νερού. Λοιπόν, όπως είπα, από τη Νέα Σελήνη που ήταν στις 6 και στις 7 το άνοιγμα πύλης, αυτό το άτομο εδώ με τα 7 ξύφη μας λέει ότι εγώ δεν αντέχω άλλο το βάρος που έχω επάνω μου, γιατί έχει φτάσει να με επηρεάζει και στα οικονομικά. Δηλαδή, λέει εδώ ότι ίσως έχει κάποιο οικονομικό βάρος με αυτό το πρόσωπο, να έχουν δανειστεί μεταξύ τους κάτι οικονομικά που να έχουν να ξεμπλέξουν και γι' αυτό να μην μπορεί να ξεμπλέξει μέχρι τώρα. Στο τώρα όμως εσάς εδώ που είναι και το άνοιγμά σας, θα σας δοθεί ευκαιρία. Οι ράβδοι έχουν να κάνουν και με τα επαγγελματικά. Μπαίνουμε ούτως ή άλλως σιγά σιγά και την ημέρα εκείνη την άλλη, δεν ξέρω, εκείνες τις μέρες έχουμε και αλλαγή στο λιοντάρι, από όσο είμαι σε θέση εγώ η άσχετη με τα αστρολογικά να ξέρω. Μπαίνουμε λοιπόν σε μια πολύ παθιασμένη και πύρινη ενέργεια, φωτιές, προσοχή στις φωτιές, φωτιές σε κάποια μέρη ειδικά που δεν αντέχει άλλο αυτή η περιοχή να πάρει κι άλλη φωτιά, Παναγία μου, αλλά πρέπει να το πω. Λοιπόν, μια ευκαιρία λοιπόν στα επαγγελματικά, μέσω από κάτι λέει πρέπει να παθιαστείτε τώρα, και επίσης η ευκαιρία θα σας ζητήσει ο κλέφτης από πάνω, αυτός που έφυγε στο παρελθόν σαν τον κλέφτη στις 23, πέφτει εκεί γύρω, είναι 6 μέρες πριν μας πιάνει. Ναι, περίμενε,
Τι μας πιάνει από τις 27 του προηγούμενου μήνα μέχρι τις 24 του επόμενου, είμαστε και τα δύο ζώδια, έτσι. Δηλαδή εγώ που είμαι στις 17 Μαρτίου έχω και κρυό, γιατί πιάνει από τις 17 με τις 24. Εντάξει, έχουμε χαρακτηριστικά και από τα δύο ζώδια. Λοιπόν, στα δικά μας τώρα πάλι, θα χρειαστεί, λέει, να του δώσεις μία ευκαιρία αυτού του ανθρώπου, μία βασίλισσα η οποία επιμένει και περιμένει αυτόν τον τύπο στη ζωή της. Μάλιστα. Για να δούμε τι θα δούμε. Άρα, τι μας μένει, ένας κλέφτης εδώ, έχει βάρος για σένα, έχει ένα βάρος για σένα αυτή τη στιγμή, από αυτόν το χωρισμό, γιατί τα καράβια έχουν να κάνουν και με χωρισμό, δεν το αντέχει αυτό το χωρισμό σας πια και θέλει να φύγει από εκεί που βρίσκεται για να έρθει να συναντήσει εσένα. Για πάμε να δούμε τι άλλο θα μας βγάλει το άνοιγμα. Υπότης νερού, ενέργεια καρκίνου έχουμε εδώ που διανύουμε, όπως είπαμε λίγο πριν. Τον έχει πιάσει αυτόν τον άνθρωπο τώρα μία ευαισθησία. Τον έχει πιάσει μία ευαισθησία και θέλει και τρέχοντας να έρθει κιόλας. Βλέπεις τον παφλασμό στα νερά, εδώ χαμός γίνεται. Άρα διανύει απόσταση επίσης μας λέει. Καλησπέρα σε όλους παιδιά. Διανύει μία απόσταση με συναίσθημα ταραγμένο. Έχει μια ταραχή, πώς λέμε ρε παιδί μου, που χτυπάει η καρδιά μας περίεργα γιατί δεν πού θα πάω, τι θα βρω, τι θα κάνω. Όμως ο υπότης του νερού έχει και μια άλλη εκδοχή ότι θέλει να σε φλερτάρει κιόλας. Ή έμαθε ότι σε φλερτάρουν πάρα πολύ. Ωραία τύψεις που νιώθει σήμερα. Χαμός. Έρχεσαι, λέει, στον ύπνο μου, δεν αντέχω άλλο να σε βλέπω, σε νιώθω και πετάγομαι, λέει, στον ύπνο μου, λέει αυτό το άτομο. Μαράκι, τι να πω. Πετάγομαι, λέει, στον ύπνο μου, από τις τύψεις αρχίζω και συγχαίω τις σκέψεις μου, δεν μπορώ να σκεφτώ, να ηρεμήσω, με ταράζει όλο αυτό που περνάω, υδρώνω, ξεφυσάω. Εν τω μεταξύ έχει μια συνομιλία με ένα άτομο που είναι πολύ έμπειρο, πολύ σοφό, άρα έχει κάνει μια συνομιλία Πέτρο με κάποιο άτομο που είναι πιο ώριμο από αυτό το άτομο που λέμε εμείς και είναι σαν να την αναζητά αυτήν την συνομιλία, σαν να παίρνει καλά vibes από εκεί για να μπορέσει να βάλει σε μία σειρά τη σκέψη του. Μάλιστα. Ή τη σκέψη της. Παιδιά, οι κάρτες αυτού του ανθρώπου μας ενδιαφέρει πολύ χάλια. 9 ράβδι. Λοιπόν, θα έρθει, δεν θα ακουστεί ωραίο, αλλά θα το πω γιατί έτσι βγαίνει. Θα έρθει γονατισμένος μπροστά σου, μετανιωμένο αυτό το άτομο, γιατί λέει ότι από απερισκεψία και από ένα πάθος το οποίο δεν μπορούσε να ελέγξει, έκανε πάρα πολλές βλακίες εδώ πέρα. Αυτό λέει. Και έρχεται να γονατίσει μπροστά σου, πολύ μετανιωμένο αυτό το άτομο, αλλά και φοβισμένο. Φοβισμένο όταν είπαμε ότι φοβάται μια ενέργεια φωτιάς, που είναι τόσο περήφανοι άνθρωποι και δεν βάζουν και δεν σηκώνουν και μίγα στο σπαθί τους, αυτοί δεν γονατίζουν εύκολα. Όμως εδώ δείχνει ότι έχει μετανιώσει πραγματικά. Άμα θα δεις τα μάτια αυτού του ανθρώπου πώς είναι, θα καταλάβεις. Ναι, είναι πολύ λυπημένο αυτό το άτομο, μάλιστα. Δεν ξέρω σε τι ζώδιο ανήκει, έτσι. Εμείς λέμε τι ενέργεια έχει, okay. Έρχεται για ολοκλήρωση, παιδιά, 10 κύπελα. Εσύ εντωμεταξύ και εσύ το συζητάς τώρα με ένα γυναικείο πρόσωπο εδώ πέρα και το έχεις και λίγο δεδομένο εσύ, δηλαδή σαν να το νιώθεις. Συγγνώμη, επειδή βγήκε η βασίλισσα του νερού, σαν να είναι, πώς το λένε, σαν να έχεις μια πολύ έντονη διαίσθηση. Στο λέω εδώ και καιρό αυτό το πράγμα, ναι, αλλά Κλέρι, κάτι διαισθάνεσαι. Ναι, έρχεται με τον ακόλουθο τον πεντάκτηνο, συνάμενο, κουνάμενο αυτό το άτομο για να σου κάνει μία προσφορά, Θανασία. Μία προσφορά την οποία σχεδιάζει από εδώ, σκέφτεται από εκεί, ξεσηκώνεται από την άλλη. Τι γίνεται εδώ πέρα, πολύ έντονη ενέργεια, πάρα πολύ έντονη ενέργεια. Δεν μπορεί
Ναι, ότι δεν μπορεί, αιμός εδώ μου βγάζει ότι δεν μπορεί γιατί τι να πει, τι να πει. Και ο Παρθένος είναι πολύ εγωιστής βεβαίως. Όλοι έχουμε παιδί μου τον εγωισμό μέσα μας, αλλά είναι κάποιοι πολύ δηλαδή αλλά πρόσεξε, όταν καταλάβεις τι σημαίνει αγάπη, πρόσεξέ με λίγο εδώ. Σοφία, όταν καταλάβεις τι σημαίνει αγάπη, εκεί πέρα φεύγουν οι εγωισμοί. Καταλαβες. Φεύγουν όλοι οι εγωισμοί, ούτως ή άλλως γι' αυτό παίρνουμε, είπαμε τα μαθήματα για να φύγουν οι εγωισμοί. Αν δεν φύγουν οι εγωισμοί δεν είναι και αληθινή αγάπη. Αλλά αυτό το άτομο τι μας είπε, ότι σαν κλέφτης ενέργεια του αέρα, δίδυμος ζυγός υδροχόος ζώδιο οροσκόπο σελήνη, που έχει κάτι τέτοιο, ο δικός σου ή η δικιά σου, ε, λίγο είχε δύσκολες κάρτες, 7 και 9 ξύφη. Δεν είναι εύκολες κάρτες. Κάτι τον έπνιγε αυτόν τον άνθρωπο, που μπορεί να μην είναι καν δικό σου, αλλά να πνίγεται, να πηγαίνει, να κάνει κάτι και σε σένα όταν έρχεται να ερχότανε για λίγο, να πνιγόταν και να φεύγε. Όμως εγώ δεν βλέπω να είναι από σένα αυτό το πνίξιμο. Ντίνα, τι γίνεται με την εμπιστοσύνη. Με την εμπιστοσύνη, άμα δεν δεις αυτή τη σταθερότητα εδώ που δείχνει ο ακόλουθος πεντάκτηνων, έρχεται, με σταθερότητα έρχεται και ένα είδος ασφάλειας να σου προσφέρει, αλλά είναι ακόλουθος. Άρα θα χρειαστεί λίγο χρονικό διάστημα για να σου το αποδείξει αυτό. Η αλήθεια είναι ότι πραγματικά θα χρειαστείς ένα διάστημα για αυτή την εμπιστοσύνη. Αλλά εδώ μας δείχνει ότι έρχεται για ολοκλήρωση 10 κύπελα στην αγάπη. Άρα κάποια δώρα θα πάρουμε από την ενέργεια του καρκίνου. Είπαμε αυτό το χρονικό διάστημα, το λέμε και το ξαναλέμε για τις επανασυνδέσεις, όπως και για τους χωρισμούς από την άλλη μεριά. Για να δούμε τι άλλο λέει, περίμενε. Ναι, ολοκληρώνεται παιδιά μια κατάσταση εδώ πέρα βέβαια. Ταύρος, το λιοντάρι λίγο που θα τελεπορηθεί, ο Ταύρος που έχει μια τύχη επίσης αυτό το χρονικό διάστημα, σε οτιδήποτε έχει να κάνει με σταθερότητα, εξού και ακόλουθος πεντάκτηνο, δηλαδή αν είναι Ταύρος στο ζώδιο, έρχεται πραγματικά για κάτι πολύ σταθερό. Βασιλιάς πεντάκτηνων, καλά δεν μας τον έβγαλε, αλλά αν το βγάλει θα τρελαθώ, έρχεται με σταθερότητα, ξαναλέω. Έρχεται μια ισορροπία, ένα ζυγός εδώ, είδα τι το γράψατε πριν. Μια δικαίωση, δεν ξέρω το επάγγελμά σας ή το δικό του, αν έχει να κάνει με δικαιοσύνη. Ή αν έχετε κάποιο δικαστήριο που και εκεί θα έχει μια δικαίωση. Λοιπόν, νάτος και ο ερημίτης ο Παρθένος, και αυτό το αναφέρατε, βλέπεις, πέρασε, έκανε την εσωτερική ανακάλυψή του αυτό το άτομο, όπως και εσύ. Μην το ξεχνάς αυτό, και εσύ έπρεπε να μπεις σε αυτή τη φάση. Γιατί είπαμε ότι έχουμε και κάτι εχθρούς εδώ καρμικούς να ξεπεράσουμε. Μην ξεχνάς το τρίγωνο που είπαμε πριν. Αυτό όμως το φιδάκι εσύ το ανακάλυψες και δεν το φοβάσαι πια, λέει. Όσοι δεν το φοβάστε, όσοι το φοβάστε θα κάνετε υπομονή μέχρι να σταματήσετε να το φοβάστε. Όσοι δεν το φοβάστε γιατί το αντιμετωπίζετε κατάματα τώρα πια, λέει εδώ. Εδώ τώρα το αντιμετωπίζετε, ξέρετε με τι έχετε να κάνετε, τον ξέρετε τον εχθρό, φανερώθηκε λέει σε εσάς ή για όσους δεν θα φανερωθεί. Οπότε τι κάνετε, μπορεί να νιώθετε ακόμα τη μοναξιά γιατί δεν έχει έρθει αυτό το άτομο, αλλά είστε σε πιο δυνατή ενέργεια ρουζ. Δηλαδή, επειδή είπαμε ότι έχετε και αναπτυγμένη τη διαίσθησή σας τώρα, ίσως κάποιοι πραγματικά να νιώθετε ότι το άλλο άτομο δεν είναι και τόσο καλά. Και έχω πει πολλές φορές και εδώ και στα προσωπικά ότι πολλές φορές όταν εσύ δεν είσαι καλά, δηλαδή να νιώθεις πεσμένος ενεργειακά πολύ, να μην είναι από σένα και να είναι από την άλλη μεριά το άτομο. Γιατί τον βλέπω, σου λέω, πάρα πολύ χάλια. Ακόλουθος φωτιάς, άιντε με τους ακόλουθους νεύρα έχω τώρα. Τι ακόλουθη και ακόλουθη, τι άντε. Λοιπόν, ναι, έρχεται όμως πίσω, βλέπεις, κοιτάζει πίσω, να έρθει να ολοκληρώσει με τον κόσμο, άρα μπορεί να έχετε και κάποια σχέση με το εξωτερικό, εσείς ή αυτό το άτομο, να έρθει να ολοκληρώσει κάτι που άφησε στη μέση. Και τι είχα πει κάποια στιγμή, ότι ενθουσιάζονταν εύκολα, σκέψου ένα μωρό παιδί 2 χρονών, 2 χρονών, μην βάλεις παραπάνω. Μην βάλεις παραπάνω. Τι κάνει αυτό το 2χρονο,
Εγώ δεν έχω νεύρα, με ειρωνεύεσαι, Πετράν. Δεν τα έχουν τα νεύρα για μένα. Στο έχω πει πολλές φορές. Δεν πολεμάω εσένα αρχικά. Πολεμάω την κακή ενέργεια που καταπίνει εσάς. Αυτό να το ξέρετε όταν με βλέπετε με νεύρα. Γιατί ξέρω τι αντιμετωπίζετε. Λοιπόν, αυτός ο ακόλουθος λοιπόν της φωτιάς, τι κάνει, όπως είπαμε, ένα δίχρονο, παίρνω ένα παιχνίδι, το ζω και μετά το βαριέμαι. Αυτό έπαθε αυτός. Πήγε σε ένα άλλο παιχνίδι, τώρα το βαρέθηκε, αλλά νιώθει τύψεις για το δικό σου παιχνίδι που άφησε πίσω, που σε έβλεπε ως παιχνίδι στο παρελθόν. Τώρα όμως, σαν να ψιλοβάζει μυαλό. Αυτό κοιτάμε εμείς τώρα, καταλαβες. Το ξέρω ρε Πετράν, και εγώ το ίδιο. Κατάλαβες τι γίνεται. Θέλει την ολοκλήρωση, άρα είναι έτοιμο αυτό το άτομο, σε όποια ηλικία και να είναι, να κάνει οικογένεια εδώ. Του χτύπησε το βιολογικό ρολόι που λέμε. Θέλει να ολοκληρωθεί ως άνθρωπος, σε όποια ηλικία και να είναι, και 60 και 70 και 20 και 30. Το πράγμα λέει, οριμάζει. Για να δούμε πόσο. Άιντε, τρίτος ακόλουθος. Ωχ, Παναγία μου, τι γίνεται ρε παιδιά εδώ πέρα. Με τον ακόλουθο των Ξυφών λοιπόν, σκέφτεται ότι αν κάνει επικοινωνία μαζί σου θα είσαι πολύ θυμωμένος, θυμωμένη. Κατάλαβες. Φυσικά και μπορείς να επικοινωνήσεις αριστεία. Τι ερώτηση ήταν αυτή. Λοιπόν, τι έλεγα, σκέφτεται ότι είσαι θυμωμένη. Θυμωμένη ή θυμωμένος. Καταλαβες, οπότε το σκέφτεται, ψάχνει λεπτομέρειες για σένα, τα ξύφη, είπαμε, είναι η επικοινωνία, άρα παρακολουθεί το ίντερνετ, κάτι story που, πώς το λένε, κάτι story που ανεβάζεις, κάτι περίεργα που μπορεί να κάνεις κι εσύ. Δες λίγο, πάλι για πύλη πρόκειται, το βλέπεις. Λοιπόν, με τον ακόλουθο των Ξυφών, αυτός ο άνθρωπος θα κάνει επικοινωνία που στην αρχή λίγο επειδή θα δυσκολεύεται, δεν θα μπορεί να βρει λόγια γιατί είναι ακόλουθος, ενώ κατά τα άλλα είναι πολυλογά αυτό το άτομο και έχει καλό λόγο, θα δεις ότι θα δυσκολεύεται να μιλήσει. Θα ψάχνει... Μου έστειλες και σου είπα ότι δεν μπορώ να δω. Τι έστειλα. Δεν το ξέρω τώρα, κορίτσι μου αυτό. Θα το δω. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. 4 ξύφη. Ξεκούρασε το μυαλό σου. Ξεκούρασε το μυαλό σου. Άσε, γιατί τώρα υποφέρει κάποιος άλλος. Δηλαδή, αυτό που πέρασες εσύ, έτσι, ήρθε η ώρα να το περάσει αυτό το άτομο. Και ολοκλήρωση, για να πάρει το μάθημα. Εσύ ξεκουράσου, λέει, 4 ξύφη είναι το σπίτι μας, το 4 είπαμε είναι η ενέργεια του καρκίνου, το 4 στο σπίτι σου, λέει, έχεις κουραστεί πάρα πολύ και πρέπει, λέει, να ξεκουράσεις το μυαλό σου. Γιατί επειδή σε σκέφτεται συνέχεια αυτό το άτομο, κοντεύεις εσύ να τρελαθείς εδώ πέρα. Δηλαδή είσαι σε σύγχυση γιατί αυτός ο άνθρωπος είναι μία, θέλω να τρέξω στην αγκαλιά σου. Μία, έχω τύψεις ενοχές, σε βλέπω στον ύπνο μου. Μία, θέλω να έρθω μπροστά σου να σου ζητήσω συγγνώμη. Μία, σχεδιάζω τι θα κάνω. Μία, φοβάμαι μήπως δεν ξέρω τι θα μου πεις. Απ' την άλλη, θέλω να ολοκληρώσω τα λάθη μου, κατάλαβες. Το μυαλό είναι καμένο. Καμένο. Αφροδίτη, για πάμε. 9 ξύφη αυτός, 8 ξύφη εσύ. Άιντε, τι πολεμάω εγώ εδώ πέρα. Άντε πάμε. Λοιπόν, 4 ξύφη και 8 ξύφη είναι 2 δύσκολες κάρτες. Δηλαδή, λίγο η ανασφάλειά σου. Λογικό. Αλλά εμείς δεν θέλουμε αυτή την ανασφάλεια. Όχι, γιατί λέει μόλις αλευθερώσεις τα χεράκια σου εσύ ίδια, κάτσε γιατί γυαλίζει, με κυνηγάει το γυάλισμα εδώ. Μόλις ελευθερώσεις, λέει, εσύ τα χεράκια σου που τα έβαλες μόνη και τα έδεσες, γιατί σε ό,τι αφορά το συναίσθημα, λες εγώ δεν θέλω άλλο τίποτα, δεν πιστεύω στην αγάπη, έχεις περάσει μια τέτοια ενέργεια λοιπόν. Αυτό έκαψε τον εγκέφαλο, το έκαψε, δηλαδή το πήγε σε άλλο επίπεδο. Τώρα λοιπόν λέει πάρε ξανά την κατάσταση στα χέρια σου. Πίστεψε στην αγάπη, γιατί όσο δεν πιστεύεις, ζεις, πώς το λένε, δεν το ζεις μάλλον και ξεκούρασε, ξαναλέω, το μυαλό σου. Το μυαλό μας κάνει
αυτό που σε έχει κάνει εσένα σήμερα. Γιατί είπαμε αυτό που λέει η Δώρα, ότι συγκεντρώνονται οι σκέψεις σας ενεργειακά, αλλά δεν συγκεντρώνονται με θετική ενέργεια, δηλαδή είναι ο φόβος ο περισσότερος, ο φόβος ο δικός του ανθρώπου σε ενδιαφέρει, έχει γίνει δικό σου φόβος τώρα. Ενώ δηλαδή, αν πήγαινες λίγο να δυναμώσεις και σε έπιασε φόβος, είναι αυτή η κατάσταση. Λοιπόν, τι άλλο μας λες? Να το, 5 ξύφοι. Τώρα, αυτό το άτομο, μέσα από τη διαδικασία του ερημίτη, θα αρχίσει ό,τι εμπόδια έχει, δηλαδή τα άτομα που μπήκανε και ήταν εχθροί δικοί σας, να τα αναγνωρίζει ότι είναι εχθρικά, να τα αμφισβητεί, να μπαίνει σε διαδικασία να δώσει μία μάχη για να φύγει από εκεί. Έτσι πως τα έχει κάνει, Βασιλική, δεν μπορεί να φύγει εύκολα. Είναι και αυτό το άτομο φυλακισμένο ή έτσι νιώθει. Εγώ πιστεύω για αυτή την ενέργεια της φύλακης. Πραγματικά το πιστεύω αυτό που θα σου πω, ότι είναι στο μυαλό μας, δηλαδή είναι αυτό που μιλούσα με μία κοπέλα σήμερα νομίζω, που έχει φυλακίσει τον εαυτό της σε μία σκέψη και φοβάται να αντιμετωπίσει μία κατάσταση. Αλλά άπαξ και την αντιμετωπίσουμε, αυτό που λέει εδώ δηλαδή, εδώ δείχνει να αντιμετωπίζει εσένα που έχεις γίνει πιο σοφός, πιο σοφή, έχετε να σε αντιμετωπίσει. Η αντιμετώπιση είναι το 90% της λύσης και 10% δείχνει ότι θα έχω κάποιες απώλειες τις οποίες πρέπει να μάθω να διαχειρίζομαι. Αυτό είναι και η ορίμασή μου. Τι άλλο λέει? Μιλάμε στα γόνατα, αλλά στα γόνατα σήμερα, παιδί μου. Καλό, Φιλιππέ. Κατάθλιψη περνάει. Κατάθλιψη. Λέει, μου έδωσες τόσες ευκαιρίες. 100 φορές το είπε σήμερα. Μου έδωσες τόσες ευκαιρίες και εγώ πόσο μετανιώνω που δεν... ελπίδα, πόσο μετανιώνω για όλες αυτές τις ευκαιρίες που μου έχεις δώσει. Ο καημένος, γιατί άρχισα να το λυπάμαι τώρα εγώ αυτό το άτομο, δεν βλέπει τις κούπες που είναι πίσω, οι όρθιες. Ανούλα, δες όμως είπαμε το δέντρο ζωής, έχει καρπούς να σας δώσει αυτή η σχέση. Το πονάει το στομάχι του. Έχει καρπούς αυτή η σχέση και είναι πράσινο το δέντρο, δηλαδή καθαρίστηκε η κακή ενέργεια. Περνάει λοιπόν 5 ξύφοι, 5 κύπελα, δίνει μία μάχη με τον ίδιο του τον εαυτό αρχικά, για να, πώς το λένε, γιατί κατάλαβε και τα λάθη, αλλά κατάλαβε και με τι ανθρώπους έχει να κάνει. Με τι ανθρώπους έχει να κάνει. Όταν βγαίνει το διαβολάκι και είναι ανατριχιαστικό το άνοιγμα, πάντα σου το λέω, το ξέρω, αλλά η πανσέλινος που έχουμε είναι στον εγώ καιρό. Στο διαβολάκι, που σημαίνει τώρα ότι αυτό το χρονικό διάστημα θα ασχοληθούμε, ούτως ή άλλως έχουμε και αναδρόμους πολλούς πλανήτες, δεν έχω ιδέα ποιους, απλά έτσι το ξέρω, θα ασχοληθούμε, ο εγώκερος τι κάνει, ασχολείται και με το παρελθόν. Αργυρό, ασχολείται και με το παρελθόν, ο εγώκερος. Θα πρέπει αυτός ο άνθρωπος τώρα να αντιμετωπίσει τους δαίμονες του, στην κυριολεξία, εσύ τους αντιμετώπισες πριν. Για σένα που είσαι δυνατός, δυνατή μιλάω τώρα, έτσι. Αυτό σας εμπόδιζε, τα τρίτα πρόσωπα. Βλέπεις εδώ στα 5α τι είναι, Παναγία μου, όλο τρίγωνα είναι δημιουργημένα. Όλο τρίτα πρόσωπα, μπρουνά, γύρω-γύρω και δεν είναι μόνο ερωτικά για κάποιους. Εδώ αυτή η κάρτα τι μας λέει? Μιλάει για τους εθισμούς. Μιλάει ότι αν δεν πήγαν καλά τα οικονομικά, έκανε κάτι παράνομο για να κάνει εύκολα χρήματα στο παρελθόν που μπορεί να το πληρώσει σήμερα. Δηλαδή, π.χ. έκανε κάτι παράνομο πριν 10 χρόνια, θα σου πω περισσότερο το 21, αλλά τέλος πάντων, αλλά το 21, το 12... Το 12, ανάποδα 20, το 21. Λοιπόν, καταλαβες, κάτι έχει κάνει εδώ πέρα που ήρθε η ώρα να πληρωθεί. Γι' αυτό και νιώθει και τύψεις, γιατί αν έκανε και κάτι κακό, π.χ. έκλεψε. Τώρα μπορεί να είναι λίγο τραβηγμένες οι ενέργειες που λέω, αλλά υπάρχουν άνθρωποι, παιδιά, που το έκαναν αυτά. Αν έκλεψε παράδειγμα τώρα και κορόιδευε κάποιους, τώρα ήρθε η ώρα να πληρώσει ακόμη και γι' αυτό. Εσένα σου έκλεψε την καρδιά. Κατάλαβες.
και δεν σε υπολόγισε εκείνη τη στιγμή. Το διαβολάκι δεν υπολογίζει και πολλά και θολώνει όλα τα νερά. Δείχνει πολύ, όπως σου είπα, παθιασμένο άτομο, ενώ τα ζώδια της γης δεν είναι τόσο κανονικά παθιασμένα, δηλαδή είναι και λίγο τα ζάμα αργά, χωρίς να παρεξηγηθώ. Δηλαδή, με την καλή την έννοια το λέω, ψάχνονται καιρό, τα υπεραναλύουν όλα, τα ξέρεις όλα αυτά, αλλά μας βγάζει φωτιά με γη. Δηλαδή, τι βλέπεις τη φωτιά που έλεγα πριν. Πραγματικά, δυστυχώς, νομίζω ότι θα έχουμε κάτι δύσκολο σε ό,τι αφορά τη φωτιά. Αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι αυτή τη στιγμή θα γίνει κάτι εκρηκτικό στη ζωή αυτού του ανθρώπου, το τονίζω, εκρηκτικό στη ζωή αυτού του ανθρώπου, το οποίο θα τον αναγκάσει ή θα την αναγκάσει να πάρει αποφάσεις που αφορούν το παρελθόν για το μέλλον. Πολλές φορές εγώ λέω μην ασχολείσαι με το παρελθόν, μην ασχολείσαι. Εδώ θα γίνει το ανάποδο. Δηλαδή εδώ θα είναι η ενέργεια τέτοια που θα ασχοληθεί με το παρελθόν του αυτός ο άνθρωπος, με σένα δηλαδή, που νιώθει τύψεις, για να δει τι θα κάνετε στο μέλλον. Αλλά πρώτη φορά είδα σε άνοιγμα, έχω ξαναδεί να γονατίζει κάποιος, αλλά πρώτη φορά είδα τέτοια, έρχεται πολύ λυγισμένο αυτό το άτομο. Και θα σου πω, σου έδειξα κάτι πριν, τα μάτια. Πολλές ρητίδες στα μάτια. Σε όποια ηλικία και να είναι, θα το τονίσω πάλι, και 20 χρονών. Θα δεις τα μάτια, γιατί όλα τα βάρη, γι' αυτό έχουμε που πέφτει το μάτι μας πολλές φορές, ενώ είμαστε, ρε παιδί μου, πιστεύουμε ότι είμαστε καλά, αλλά έχουμε κάποια θέματα ψυχολογικά, θα δεις τα μάτια μας να έχουμε μία κύρτωση, δηλαδή να είναι λίγο κυρτά, εντάξει. Το θέμα λοιπόν είναι ότι αυτός ο άνθρωπος θα δεις, είτε αγόρι είναι, είτε κορίτσι είναι, κάτι στα μάτια. Λοιπόν, έρχεται μια δικαίωση για σένα μέσα από, μέσα από πολύ μοναξιά. Εδώ, όποιος το ζει αυτό το άνοιγμα, έχει περάσει πάρα πολύ μοναξιά. Τι θέλω να σου πω άλλο. Κάτσε λίγο να ρωτήσω. Όχι, θα ρωτήσω τώρα. Περίμενε, γιατί θα σκάσω. Επειδή βγάζει λοιπόν ότι εκεί θα αντιμετωπίσει τα τρίτα πρόσωπα, εγώ θα ρωτήσω τι θα γίνει με αυτούς, με τα τρίτα πρόσωπα εδώ πέρα. Πρέπει να μάθουμε τι θα γίνει. Γιατί θα πρέπει να μάθω. Με έπιασε και το κοτσομπολίστικό μου με την καλή την έννοια όμως. Καταλαβες. Κάτσε να δω όμως με ποια τράπουλα να ρωτήσω. Αυτό έχει ένα θέμα τώρα εδώ πέρα. Τι θα γίνει με τα τρίτα πρόσωπα. Περίμενε να βρω την τράπουλα τώρα. Πού πήγε κι αυτή. Ξαφανίζονται όταν... Παναγία μου, κάπου μπροστά μου είναι και δεν τη βλέπω τώρα. Παναγία, κάτσε, ποια είναι εδώ. Όχι, δεν είναι εδώ. Πού πήγες βρε, μαϊμού. Ούτε εδώ είναι. Καλή που κρύφτηκε. Τη βρήκα. Πόση ώρα θα κρυβόσουνα. Πόση ώρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Περίμενε με. Δώσ' μου λίγο χρόνο. Ωραία. Αφού είπα για κοτσομπολιό, θα πάρω και αυτή την τράπουλα που αναφέρομαι ότι λέω κοτσομπολίστικη τράπουλα. Λοιπόν, νάτες οι κάρτες που έψαχνα. Περίμενε. Θα βρούμε και την άλλη τώρα της τσιγκάνικης. Που δεν είναι τσιγκάνικη, είπαμε εγώ τι λέω έτσι. Πού είναι, δεν είναι. Τέλος πάντων, λοιπόν πάμε να δούμε τι γίνεται μεταξύ των ανθρώπων που έχουν μπει στη ζωή μας. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται μεταξύ τους. Καλησπέρα σε όλους, παιδιά. Πάμε να δούμε τι γίνεται μεταξύ τους. Λοιπόν, μεταξύ τους, όπως είπαμε λίγο πριν, υπάρχει μια οικονομική σύνδεση. Το ένα το άτομο από τα δύο έκρυβε λεφτά. Και είναι και λίγο τσιγκούνικο. Μου βγάζει τη γυναίκα, αλλά οκ, εσύ τώρα ό,τι ακούς θα τα βάζεις στη δική σου περίπτωση. Εδώ θα ανακαλυφθεί ότι κάποιος έκρυβε χρήματα. Μάλιστα. Επίσης εδώ υπάρχει και ένα παιδί.
Άρα τα τρίτα πρόσωπα είναι γονιός, έχουνε παιδί. Μεταξύ τους με κάποιον άλλον υπάρχει μια τέτοια ενέργεια. Επίσης για κάποιους μπορεί να είναι το παιδί που έφερε εμπόδια σε εσάς. Δηλαδή να είναι ρε παιδί μου παντρεμένος αυτός, τώρα ξέρω ότι θα ακουστεί κάπως για κάποιους, αλλά εδώ πάμε στην κακή εκδοχή αυτών των σχέσεων, ότι μια μητέρα εκμεταλλεύεται το παιδί για να παίρνει χρήματα από αυτόν τον άνθρωπο και και να το βάζει μπροστά για να λύσει τα θέματα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. 9 ξύφοι είπαμε ότι αυτός ο άνθρωπος, άμα δεν υπάρχουν παιδιά, δεν είναι αυτή η απάντηση για σένα. Πας παρακάτω, θα δούμε παρακάτω τι γίνεται. Λοιπόν, εδώ λοιπόν είπαμε ότι νιώθει κάποιες τύψεις αυτός, γιατί τα έκανε στη ζωή του και κατέστρεψε τη ζωή του αυτό το άτομο πάρα πολύ, που όλοι γύρω του του κοτσομπολεύουν, κατέστρεψε τη φήμη και το όνομά του. Σκέψου τώρα εσύ έναν άνθρωπο της φωτιάς να καταστρέφει τη φήμη. Παναγία μου και Χριστέ μου. Ό,τι χτίζουν αυτό είναι η φήμη τους. Και εδώ πέρα λέει ότι επίσης ότι βασίστηκε σε κοτσομπολιά για να σε χωρίσει, και κάτι άλλο που λέει εδώ πέρα. Άρα εσύ μπορεί να μην ξέρεις το λόγο που χωρίσατε, αλλά να είναι από κοτσομπολιό, κάτι άκουσε, κάτι έκανε, τι δεν ξέρω τι, και βασίστηκε σε αυτό. Μάλιστα. Γι' αυτό νιώθει και τύψεις όμως, γιατί εδώ του φανερώθηκε ή θα φανερωθεί τι είναι όλο αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε στον ακόλουθο το ράβδον, που είπαμε ότι θέλει να έρθει για μια ολοκλήρωση προς τα εσένα. Για να δούμε. Ναι, θέλει να έρθει στο γάμο. Βλέπεις 10 κύπελα γάμος. Θέλει να το ολοκληρώσει. 2 κάρτες στη σειρά. Επιμένουν οι κάρτες. Εδώ τώρα αν είστε παντρεμένοι και είστε εσείς η γυναίκα του ρε παιδί μου και έχει βάλει το τρίτο πρόσωπο, αλλά είναι κακό το τρίτο πρόσωπο, δηλαδή έχει κάνει αυτές τις βλακίες που είπα λίγο πριν, εδώ έρχεται και σώζεται ο γάμος, λέει εδώ. Ναι, έρχεται και σώζεται ο γάμος, ολοκλήρωση. Και μπορεί κάποιοι να φτάσατε μέχρι και το διαζύγιο και τελικά να ξαναενωθείτε πάλι, γιατί φέρθηκε με πολύ ανώριμη ενέργεια στο παρελθόν. Ειδικά αν μπλέχτηκε με ένα άτομο το οποίο είναι του εξωτερικού ή ταξίδευε το δικό σου άτομο στο εξωτερικό και γνώρισε ένα άτομο εκεί. Ειδικά αυτό, να ταξίδευε στο εξωτερικό και να γνώρισε ένα άτομο εκεί, πολύ θα μου τέριαζε. Εδώ ένας ναυτικός πάει γάντι, να ξέρεις αυτό το άνοιγμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε ότι εδώ μας λέει ότι αυτός ο άνθρωπος θέλει να έρθει. Όπα, νάτι και η άλλη πετάχτηκε, αυτές τις δύο έψαχναμε. Λοιπόν, θέλει να έρθει λοιπόν με συναίσθημα. Έχει ανακαλύψει το συναίσθημά του και αυτό είναι ο δικός σου θρίαμβος. Δηλαδή εδώ θα έχεις θρίαμβο αν περίμενες πολύ τύχη. Βλέπεις τα τριφύλια είναι τύχη. Θα έχεις τύχη, λέει, για κάτι που περίμενες, απίστευτη τύχη όμως. Θρίαμβο. Όταν αυτός ο άνθρωπος θα σου μιλήσει για το συναίσθημά του, εκείνη τη στιγμή αυτόματα θα καταλάβεις ότι δεν είχες τρελαθεί. Και εκεί θα ηρεμήσεις, καταλαβες. Δηλαδή θα πεις, ναι, δεν τρελάθηκα ρε παιδί μου που περίμενα τόσο καιρό, δεν είμαι η τρελή της παρέας. Όλοι μου λένε τι, ακόμα περιμένεις, ακόμα ψάχνεσαι και με περνάνε για τρελή ή τρελό. Και όμως εδώ λέει ότι πάνω σε αυτό ότι θα έρθει ένας θρίαμβος και μια επιτυχία. Συνεχίζουμε να δούμε σε αυτούς τώρα τι γίνεται πάλι, γιατί θα πάμε στα 5 ξύφη που ήρθε η ώρα, είπαμε να αμφισβητήσει και να δει τι ακριβώς συμβαίνει με το άλλο άτομο, που αυτό θα ξεκινήσει, είπαμε, από κάτι οικονομικό μεταξύ τους. Ούτως ή άλλως, παιδιά, κάπως έτσι γίνονται τα πράγματα. Όταν μπαίνουν τα οικονομικά στη μέση, αρχίζουν και οι φασαρίες. Για να δούμε λοιπόν εδώ. Εδώ λέει ότι μου κρύβεις χρήματα. Βέβαια δείχνει αυτό το άτομο πίσω ότι κάπως έχει μετανιώσει για αυτό, ότι έκρυψε ένα ποσό, γιατί καταλαβαίνουμε ότι αυτός εδώ
Είναι αποφασισμένος να κόψει αυτή την ενέργεια. Δηλαδή δεν το ανέχεται αυτό το πράγμα. Για πάμε να δούμε. Και θα το δει μέσω μιας πληροφορίας που θα πάρει από ένα φιλικό του πρόσωπο. Δηλαδή εδώ θα παίξουν επικοινωνίες, κάποιος θα του το πει επικοινωνιακά αυτό. Ότι ξέρεις, η ευτέρπη σου παίρνει κάποια χρήματα. Θα πάρει μια ειδοποίηση γι' αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα ότι αυτός ο άνθρωπος με τον ακόλουθο ξυφών σε παρακολουθεί. Από την άλλη, για κάποιους είναι αυτό, όχι για όλους, βλέπει κάτι που τον θυμώνει πάρα πολύ που σε παρακολουθεί. Ίσως κάτι ανεβάζεις και το θυμώνεις πάρα πολύ αυτό το άτομο. Δεν ξέρω αν το κάνεις επίτηδες, αλλά έχει δει λέει κάτι που τον έχει θυμώσει. Καλησπέρα, καλησπέρα. Για να δούμε. Ναι, ότι είσαι πολύ κοινωνική, κοινωνικός, ότι βγαίνεις πολύ, ότι είσαι μία εδώ, μία εκεί. Καταλαβες? Κάτι τέτοιο βγαίνει, ότι ξαφνικά έχεις πολύ κοινωνική ζωή και είσαι συνέχεια στα γλέντια. Και εσύ μπορεί να κάθεσαι να κοιμάσαι, αλλά να έχεις κάτι φωτογραφίες από εδώ, ξεχασμένες ή να... Δεν ξέρεις ρε παιδί μου τώρα, πώς γίνονται αυτά. Αυτό βλέπει και θυμώνει, μιλάμε χαμός. Πολύ θυμώνια, ψάχνει, κοίτα. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνεις αυτό, αλλά ψάχνει μέχρι και τι ώρα μπήκε στο Facebook. Άκουσε το αυτό που σου λέω, στο Facebook, τέλος πάντων σε όλες τις πλατφόρμες. Τις παρακολουθεί, όχι μόνο τι ανεβάζεις και τι ώρα μπαίνεις και τι ώρα βγαίνεις. Έχει αρρωστήσει με το να λέει μπήκε στις 3 και 5. Γιατί μπήκε στις 3 και 5? Η Αγγελική δεν έμπαινε 3 και 5. Καταλαβαίνεις πώς πάει? Κάτι συμβαίνει και αρχίζεις τώρα και του δημιουργείς ένα μυστήριο που εγώ αυτό θέλω να κάνεις. Αυτό θέλω να κάνεις. Σε μπλόκαρε, ναι, λίγα ψεύτικα προφίλ κάνουν. Αχ, βρε Ελενάκη μου. Λοιπόν, αυτό ακριβώς κάνει. Σε μπλοκάρει για να μην καταλαβαίνεις ότι σε παρακολουθεί και το ψάχνει από άλλο τρόπο. Αυτό δεν το έχετε σκεφτεί ποτέ. Μόνο σκέφτεστε ότι σας μπλοκάρει κάποιος. Γιατί δεν σκέφτεστε αυτό που λέω? Ότι σε μπλοκάρει για να πιστεύεις εσύ ότι δεν ξέρει τίποτα και να το κλείνεις. Καταλαβες? Ορίστε, η Νένα το παραδέχεται, το κάνει Νένα αυτό. Απλά το μυαλό μας είπαμε, το έχουμε εκπαιδεύσει, μόνο τα άσχημα να σκεφτόμαστε. Αυτό πρέπει να αλλάξουμε. Τι λες Νάντια, έχεις άπειρα. Αχ Νάντια, να και η Νάντια που τα παραδέχεται. Μα τώρα τι, θέλει μυαλό αυτό? Λοιπόν, πάμε. Αυτό λοιπόν εμένα μου λέει για όποιον είναι το άνοιγμα, παιδιά, το έχουμε πει πάρα πολλές φορές αυτά. Δεν είναι για όλους, αλλά για κάποιους είναι. Σε παρακολουθεί και θυμώνει. Λοιπόν, πάμε. Πάμε, εσένα σου λέει ξεκουράσου. Για να δούμε γιατί λέει ξεκουράσου. Σου λέει ότι το έκαψες λίγο το μυαλουδάκι σου, γιατί σκεφτόσουν όλο αυτό το χρονικό διάστημα και μόνη, χωρίς να ξέρει τι γίνεται. Γιατί λέει ξεκουράσου? Γιατί ό,τι έκανες σου φέρνει ελπίδα και τύχη στο μέλλον, τώρα σε καλοκαιρινό μήνα. Και αυτό που έρχεται είναι σταθερό. Σταθερό, κάτσε να βλέπεις. Κατάλαβες? Είναι η ελπίδα σου, δηλαδή κάτι θα αρχίσεις τώρα σιγά σιγά να βλέπεις. Κάποιος θα έρθει, βλέπουμε εδώ κάποιος έρχεται, ειδικά αν είσαι σε θάλασσα κοντά ή τέλος πάντων, τώρα είναι και καλοκαίρι θα μου πεις, αλλά βγαίνει και αυτό έντονα που θα σου πω τελευταίο, ότι πας σε ένα νησί, σε ένα μέρος που έχει θάλασσα και εκεί τυχαία, δεν είναι τυχαίο, θα συναντηθείς. Ξεκουράσου επίσης λέει και πάνε και διακοπές αν μπορείς. Μη με μαλώσεις τώρα ότι Μαρία πώς θα πάω διακοπές. Έστω και μονοήμερη, πάρε το λεωφορείο και πάνε. Ξέρω ότι είναι κουραστικό, αλλά κάτι κάνε, ηρέμησε. Η θάλασσα ηρεμεί. Εμένα με κουράζει, αλλά άμα πάω απογευματινή ώρα με ηρεμεί πραγματικά. Κατάλαβες? Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ πέρα στη δικαίωσή σου επάνω τι βγαίνει. Τι βγαίνει επάνω στη δικαίωσή σου. Ότι ήταν ένα πάρα πολύ ανώριμο παιδί, ότι έχει κάνει πάρα πολλά δάκρυα, ότι θα έρθει πολύ. Τι σου θυμάσαι που σου μίλησα για ένα 2χρονο παιδί? Κάπου το έχουμε πει στην αρχή.
Όχι, δεν είναι για κάποιον συγκεκριμένο βέρ, είναι για όλους. Θυμάσαι που είπα για ένα δίχρονο και ότι θα μετανιώσει γιατί έκαψε το παιχνίδι του, που εκείνη τη στιγμή ήσουν εσύ. Αυτό το πράγμα βγαίνει εδώ. Κάνει πολλά δάκρυα για το ότι, πώς το λένε, για αυτά που έκανε. Γύρισε το παιδί και τώρα τι κάνουμε? Τώρα χτίζουμε τη σχέση από την αρχή, μην κάνοντας τα λάθη του παρελθόντος, Ελενάκη, γιατί όλοι κάνουμε λάθη στις σχέσεις, λίγο πολύ. Λοιπόν, πάμε στο κόσμο, στην κάρτα του κόσμου που έχει να κάνει με τάμα, με άτομα από το εξωτερικό, έχει να κάνει με τον Ταύρο, το Λιοντάρι, δεν θυμάμαι ποια άλλα είναι, νομίζω είναι και ο Υδροχόος εδώ, ιδέα αν δεν έχω, αλλά νομίζω ότι είναι και ο Υδροχόος και ο Σκορπιός, δεν θυμάμαι. Δεν μας ενδιαφέρουν όμως, ξαναλέω, τα ζώδια, έχει να κάνει με την ενέργεια. Πάμε να δούμε ότι κλείνει ένας κύκλος και δικαιώνεσαι, εκτός αν είσαι δικαστής, δικηγόρος, εσύ. Όπως και να έχει όμως έρχεται μια δικαίωση. Βλέπεις θρίαμβος, δικαίωση στο άμεσο μέλλον, που σημαίνει ότι εσύ έχεις τώρα πια έναν πάρα πολύ καλό λόγο, έχεις οριμάσει, θα τα συζητήσεις και θα τα σκεφτείς, όχι θα τα σκεφτείς, οι κουβέντες και οι συζητήσεις που θα κάνεις με αυτό το άτομο θα είναι μέσα από όριμη σκέψη, γιατί ξαναλέω, έχεις οριμάσει και εσύ. Έχω μια δύσκολη κάρτα για σένα που είναι τα 8 ξύφη που σου είπα ότι κάποιοι είστε όντως σε μια ανασφάλεια ακόμη που πρέπει να φύγετε και κάποιοι είστε στη φάση που ελευθερώνεστε. Ο θυμός σας έχει κάνει να νιώθετε αυτή την ανασφάλεια. Εγώ όποιον άνθρωπο βλέπω θυμωμένο σημαίνει ότι είναι φοβισμένος. Από τον πολύ θυμό, από τον πολύ φόβο που είχατε ότι θα χάσετε αυτόν τον άνθρωπο, σας έβαλε στην κατάσταση της ανασφάλειας. Πολύ ωραίο μέρος η Αμοργός, πολύ ωραία μέρη η Ελλάδα μας, αλλά δεν μας αφήνουν να τη χαρούμε. Λοιπόν, γεια σου Μαράκι, πάμε στα 10 κύπελα, ολοκλήρωση. Πάμε να δούμε στην ολοκλήρωση επάνω τι πέφτει, που έρχεται αυτός μετανιωμένος ή αυτή. Και πάλι θα σου μιλήσω για έναν φίλο που συζητάει με ένα φίλη, έτσι, και κάπως ο φίλος αυτός τον οδηγεί προς τα εσένα. Πολύ μετανιωμένο αυτό το άτομο, πάρα πολύ δύσκολη ενέργειά του αυτή τη στιγμή στα συναισθηματικά. Για να δούμε. Σκέφτεται πώς θα γίνεται ζευγάρι. Πάμε να δούμε στον ακόλουθο πεντάκτηνο που είπαμε το σχεδιάζει. Καλέ σχεδιάγραμμα κάνει, ολόκληρο. Για να δούμε τι γίνεται εδώ. Το σχεδιάζει, αλλά πρόσεξε, του μπαίνουν και παγίδες στο δρόμο. Δηλαδή η καθυστέρηση που είχε είναι ότι αυτό το άτομο έχει κάνει κάποιες προσπάθειες που εσύ ίσως δεν το ξέρεις, φιλιά και στην αγαπημένη Ρόδο. Έχει κάνει κάποιες προσπάθειες για να έρθει κοντά σου, αλλά μπήκανε παγίδες, λέει, εδώ, φιλιά στη Σαντορίνη, και όμως σχεδιάζει πώς θα ξεφύγει από τα τρίγωνα τις παγίδες που έχει βάλει αυτός ο άνθρωπος αυτός. Πάμε λίγο τώρα στο διαβολάκι να δούμε. Ποιος πήρε τα μαθήματα, Στεφανία? Τι ακριβώς έχει γίνει εδώ πέρα? Έφυγαν οι εθισμοί. Δηλαδή, κατάλαβε ακριβώς τι γίνεται, γιατί μου τον έχει βγάλει πολύ σε ακόλουθο. Αυτό δεν μου άρεσε, ακόλουθος και διαβολάκι. Έρχεται για ολοκλήρωση, είναι μετανιωμένος, αλλά μην μας ξανακάνει πάλι τα ίδια. Για πάμε να δούμε. Για να δούμε εδώ πέρα με το διαβολάκι τι βγαίνει. Έχει μετανιώσει πάρα πολύ και θρηνεί για την σχέση σας και θυμώνει με τον εαυτό της για τα εμπόδια που έχει βάλει. Μια έκπληξη τον περιμένει αυτόν τον άνθρωπο. Αυτοί που σας καθυστερούσαν την σχέση θα εκπλαγεί, που βάζαν παγίδες και καθυστερούσαν τη σχέση, θα εκπλαγεί για το ότι θα φανερωθεί ο κλέφτης, παιδί μου, και θα του έρθει μεγάλη έκπληξη αυτού του ανθρώπου. Δηλαδή θα καταλάβει τι ρόλο έπαιζε το άλλο άτομο. Χαρά. Ξεκάθαρα.
Καταλαβες. Κάτι έχει γίνει εδώ, που τώρα πού να ξέρω στην κάθε περίπτωση τι έχει γίνει. Απλά η έκπληξη για τα εμπόδια και τον κλέφτη και τις καθυστερήσεις θα είναι μεγάλη, γιατί από πάνω βγάζει ότι είναι δικά του πρόσωπα. Να έρθω και στον Ναύπλιο, πω από τον Ναύπλιο, τι ωραίο που είναι και αυτό. Λοιπόν, τι μήνυμα εδώ, λέει, θέλει να έρθει, απλά το πρόβλημα είναι τα εμπόδια, πρέπει να τα προσπεράσει. Και εσύ τώρα σε θέλω πολύ ισχυρή σε αυτά τα εμπόδια. Δηλαδή να μην πέφτεις ενεργειακά, να μην υπερισχύει ο θυμός σου, με λίγα λόγια. Αχ, και η Ζάκυνθο, σε έχω και εκεί και που δεν έχω, Ανούλα. Αχ, και εκεί θέλω να έρθω. Να δω πού θα πάω εγώ πρώτα. Είσαι στο κέντρο υγείας. Πού, στην Αμοργό? Όχι. Πού είσαι, Φίλιππε? Τι κάνεις στο κέντρο υγείας? Δουλεύεις ή είσαι αρρωστούλης? Λοιπόν, κατάλαβες. Ωχ, Παναγία μου. Καλό ήταν, Χρύσο. Βόλο γράφεις tips. Να έρθω και στο Βόλο. Και στην Ελβετία καλησπέρα. Τι ωραία που ενωνόμαστε από παντού, ρε παιδιά. Βόλο, το κατάλαβα. Βόλο. Λοιπόν, το άνοιγμα είναι δυνατό, ισχυρό. Έχει να κάνει με την Πανσέλινο, μας απάντησε με το διαβολάκι. Κατάλαβες, μας απάντησε με το διαβολάκι. Οπότε, που έχει να κάνει με την Πανσέλινο που ήταν το θέμα μας. Την Πανσέλινο είπαμε έχουμε αποκαλύψεις πάντα, άρα σε αυτόν τον άνθρωπο κάτι θα αποκαλυφθεί. Ήταν ο ίδιος του αδερφός, με γι' αυτό λέω. Βλέπεις πολλές φορές είναι τα πολύ κοντινά μας πρόσωπα. Άρα, Αγγελική, όντως, άμα το σκεφτείς, μιλάω με όλο τον κόσμο. Εκτός από, το ξέρεις τώρα, Κίνα και πιο εκεί, όχι, δεν θα τρελαθούμε, αλλά όλο το υπόλοιπο θα προλάβω να πάω. Αχ, Σουλίτσα, νομίζω ότι σε ένα μέρος θα προλάβω να πάω. Για να δούμε. Για να πρώτο Θεός, βέβαια. Λοιπόν, άρα εδώ βλέπουμε ότι αρχικά σε ευχαριστώ και εσάς σας εύχομαι να μπορείτε να πάτε όπου θέλετε και να αυτά που ονειρεύεστε να γίνουν όλα πραγματικότητα, παιδιά, αρκεί να το πιστέψετε όπως το πιστεύω κι εγώ και δόξα τω Θεώ, Παναγίτσα μου, δόξα τω Θεώ, ζω κάποια όνειρά μου και αυτό με κάνει πολύ αισιόδοξη για να μεταφέρω και σε εσάς το μήνυμα της σκέψης ότι ό,τι σκέφτομαι μπορώ να το ζήσω αρκεί να το πιστεύω και να το θέλω. Και έχουμε στις 21 του μηνός τον εγώ καιρό, στο διαόλι επάνω, κλακ. Μην με παρεξηγείτε εσείς που είστε εγώ κύριοι, δεν το λέω με τη δική σας την ενέργεια, έτσι, μιλάω για το διαβολάκι κανονικότατα. Το οποίο μας ταλανίζει τα 16 τελευταία χρόνια πάρα πολύ στον πλανήτη Γη, όχι ότι πριν δεν μας ταλάνιζε, ένα τακτά χρονικά διαστήματα παίρνει λίγο μια κυρίαρχη θέση δυστυχώς και τώρα... Αν θυμάσαι, πριν από 2-3 χρόνια σου είπα ότι θα αναγκαστείς να πιστέψεις ή να μπεις σε μια τέτοια διαδικασία. Τώρα που μιλάμε, στο έλεγα και προχθές, είναι αυτή η στιγμή που θα αναγκαστείς να πάρεις θέση από ποια πλευρά που είσαι, από ποια πλευρά θα είσαι. Διάλεξε στρατόπεδο. Ξέρω ότι θα μου πεις εύκολα με το καλό. Διάλεξε στρατόπεδο γιατί το διαβολάκι παρασύρει και θολώνει τα νερά. Γιατί εδώ εμείς που έχουμε διαλέξει ας πούμε το καλό και θέλουμε να πιστεύουμε αυτό, θα έχουμε λίγες δυσκολίες ακόμα. Αλλά το σύμπαν θέλει να μας... Λίγες δυσκολίες είναι αυτά που περνάς, έτσι. Θέλει να μας τσεκάρει, το σύμπαν είμαστε εμείς, ο εγκέφαλός σου θέλει να σε τσεκάρει, ότι έχεις πάρει τα μαθήματά σου και όταν τα βάζεις με το διαβολάκι να είσαι πιο δυναμικός, δυναμική και όχι σε αδύναμη θέση, δεν θα μου πέφτει στα πατώματα, γιατί όταν πέφτει στα πατώματα αυτό κερδίζει, αυτό θέλει από σένα, να είσαι κάτω, να είσαι στη γη, αυτό θέλει, ξαναλέω. Άρα κράτα
Κράτα την δόνησή σου ισχυρή, είσαι το μυαλό σου, εσύ είσαι, το μυαλό σου είσαι εσύ, πρόσεχε τι σκέφτεσαι, γιατί αυτά που σκέφτεσαι ζεις και εστίασαι στο τι θέλεις να κάνεις στη ζωή σου, πιστεύοντας πιστεύοντας το. Αυτά. Κάτσε να μαζέψω λίγο τις κάρτες. Άρα είναι σαν να μου λέει κάνε άνοιγμα με τη τσιγκάνικη τώρα, κατάλαβες τι μου λέει, αφού βρήκες τις κάρτες. Τώρα βέβαια θα κάνω το κέλτικο, αλλά άκου, αυτό το πράγμα σαν να είπε. Γιατί μετά από πολύ καιρό τις βρήκα και τις δύο τελευταίες που έλειπαν. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να δούμε τι θα δούμε στο κέλτικο, να δούμε πού είναι το αγόρι, πού βρίσκεται το κορίτσι, πού συναντιούνται αυτοί οι δύο, αν συναντιούνται πουθενά. Συναντιούνται, πού είναι η ενέργειά σας, για να σας δω. Πάντως αυτό το άτομο σήμερα, Ρούς, μας λέει ότι βρίσκεται στη διαδικασία των τύψεων και στη διαδικασία ότι σε παρακολουθεί και ότι θα πρέπει άμεσα να βρει να το αντιμετωπίσει. Το πρόβλημα που έχει βάλει ο ίδιος ή η ίδια στη ζωή σας, το μεταξύ σας. Ήρθε η ώρα να αντιμετωπίσει το διαβολάκι face to face αυτό το άτομο, όχι εσύ. Εσύ υποτίθεται ότι έχεις δυναμώσει, πρόσεξε τι λέω, ότι έχεις δυναμώσει και το έχεις αντιμετωπίσει γιατί το έχεις καταλάβει στον ερημίτη. Γι' αυτό σε άφησε μόνη ο ερημίτης. Παίζει μπάλα και περιμένεις, αλλά δεν θα πας. Γιατί να μην πας. Άσε ρε τώρα, σήκω και πάνε να περάσει καλά. Λοιπόν, για πάμε εμείς εδώ τώρα να δούμε τι θα κάνουμε. Είπαμε να δούμε το αγόρι και το κορίτσι που είναι. Πάμε να δούμε. Θα αλλάξω σήμερα, θα βάλω εμάς με αυτή την τράπουλα και αυτή για τα αγόρια. Τρως παγωτό. Συγκεντρωθείτε ρε, μην μιλάτε για φαγητό τέτοια ώρα ρε. Πεινάω. Έχω που μιλάω συνεχόμενα, τώρα θα σου πω. Περίμενε 1, 2, 3, 4, 5 ώρες και μία αυτή 6 και πάω για ακόμα μία 7 ώρες. Ξέρεις τι ενέργεια καταναλώνω, ξέρεις τι πείνα με πιάνει. Ναι, μετά θα κάνω τη τσιγκάνικη, το είπα. Πάμε. Τα αγόρια, τα κορίτσια. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Σας θέλω τώρα σε ενέργεια, σας θέλω δυνατούς. Εντάξει, όταν κάνω αυτό το άνοιγμα, ειδικά θέλω πολύ μεγάλη ενέργεια. Το άλλο είναι λίγο πιο γενικό, πιάνει τρίτα πρόσωπα, τέταρτα, εννοώ ότι μια γενικότητα βγάζουμε. Εδώ είναι όμως σε σένα και στο άτομο που σε ενδιαφέρει. Γι' αυτό, συγγνώμη, σε ευχαριστώ Αθανασία, θέλω την ενέργειά σου πολύ. Το αγόρι, πάμε να δούμε που βρίσκεται, τι κάνει, τι σκέφτεται για σένα. Πάμε να δούμε τι σκέφτεται για σένα, που απογοητευμένος είναι από τον εαυτό του, ίσως. Σήμερα με τις κάρτες της. Κάτσε εδώ, έχω και αν δεν έχω μπερδέψει. Τι είναι αυτό το χάλι μου πια. Περίμενε με. Ωραία. Λοιπόν, τι σκέφτεται για σένα, πού ενώνεστε εσείς οι δύο, τι σας απομακρύνει, ποιος είναι ο εχθρός, αν υπάρχει πιθανότητα να είστε μαζί. Βρίσκεται σε μια φάση λοιπόν που, θυμάσαι είπα πριν ότι κοιτάζω το παρελθόν για το μέλλον, σε αυτή τη φάση ακριβώς βρίσκεται. Νοσταλγεί το παρελθόν και έχει προσδοκίες για το μέλλον σε σχέση με το παρελθόν. Μάλιστα, πολύ ωραία. Χαίρομαι που απαντούν έτσι οι κάρτες. Παρελθόν. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα όσο αφορά το παρελθόν, αυτός ο άνθρωπος κυνηγούσε τα χρήματα πάρα πολύ, μπορεί να τα έχει καταφέρει κιόλας, δεν λέω εγώ όχι, αλλά είναι ένας άντρας ο οποίος και καλά κάνει, αυτή είναι η ενέργεια του αγοριού, κυνηγούσε τα όνειρά του στα επαγγελματικά και για κάποιους πραγματικά μπορεί να τα είχε καταφέρει, αλλά ποιο είναι το πρόβλημα εδώ, ότι έδινε προτεραιότητα
στα χρήματα. Κατάλαβες? Με Ευαγγελία, σου λέω, εσύ το ζεις 1000%. Που και σε σένα 1000% το ζεις, αλλά παιδιά, η Ευαγγελία και άλλα κορίτσια, αλλά τώρα επειδή τα γράφει απαντάω σε αυτήν, το πιστεύει, όχι απλά το πιστεύει, το ζει κανονικά. Πάρτε την ενέργειά της σας παρακαλώ, γιατί μπορεί να μην δεν την ξέρετε την κοπέλα, αλλά και δεν την ξέρετε φυσικά, αλλά είναι ένα άτομο πολύ δυναμικό και το δούλεψε όλα πάρα πολύ δυναμικά. Πάρα πολύ δυναμικά. Λοιπόν, έτσι λοιπόν είχε προτεραιότητα αυτό το άτομο μαράκι, θέματα χρήματα. Στο τώρα, σήμερα που μιλάμε, αυτό το άτομο είναι σαν να έδωσε όλη την ενέργεια στα οικονομικά επάνω και να έχει απογοητευτεί από τα υπόλοιπα. Δηλαδή, από την αγάπη που άφησε, πώς το λένε, άφησε την αγάπη να χαθεί, να στο πω κάπως έτσι. Δηλαδή, είναι αυτό που λέμε, δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα. Και σαν να σκέφτεται ότι γι' αυτό που ζει, την απογοήτευση που ζει και το πόσο μετανιωμένος είναι σε σχέση με εσένα, ευθύνεται αυτός. Ίσως είναι σήμερα η μέρα που πραγματικά τόσο πολύ μετανιωμένο είναι αυτό το άτομο, Ρούλα. Δηλαδή, πω. Και σαν να θέλει να γράψει για σένα ή βρίσκεται ακόμη και στον επαγγελματικό του χώρο που εδώ για κάποιους δουλεύει, μέχρι αργά, όπως και να έχει αυτό το άτομο, δείχνει να σκέφτεται ότι θέλει να σου γράψει κάποια πράγματα και στο μέλλον δείχνει μία τύχη σε σχέση με αυτήν την κάρτα. Δηλαδή, αυτό που σκέφτεται από το παρελθόν και έχει την προσδοκία στο μέλλον. Για πάμε να δούμε τι άλλο θέλει να μας πει αυτό το αγόρι. Σήμερα σου είπα σχεδόν με συγκινεί. Λοιπόν, για να δούμε. Το λέω αλήθεια. Περνάει ζόρι αυτός ο άνθρωπος εδώ, πραγματικά. Μετανιωμένος πραγματικά. Αυτό είναι το σημαντικό, να δουλεύουμε τον εαυτό μας και γιατί πολλές φορές ρωτάτε αν αλλάζει ο άνθρωπος και είπαμε διορθώνεται. Λοιπόν, πάμε. Πάμε στο τώρα, τι κάνει τώρα. Ναι. Εδώ θα μπορούσα να σου πω για μια καινούρια αρχή που περιμένει, αλλά θα μπορούσα να σου πω ότι γνωρίζεστε από παιδική ηλικία με αυτόν κάποιοι. Επίσης, αν θυμάστε, πάλι μίλησα για αυτή την ηλικία εδώ, είναι ακριβώς τα 2 χρόνια, 2 χρονών. Εγώ αυτό το παιδί το βλέπω για 2 χρονών. Είναι σαν τώρα να γυρίζει πίσω στο παρελθόν το μυαλό, αυτό που είπα λίγο πριν, και να πηγαίνει στην παιδική ηλικία στο σημείο όμως που ήταν πολύ αγνή η ψυχή αυτού του ανθρώπου. Άρα κάτι έχει γίνει σε αυτή την ηλικία, γιατί μάλλον δεν βγαίνει τυχαία και πρέπει να γυρίσει πίσω να το λύσει αυτός ο άνθρωπος. Κατάλαβες? Εμπόδιο, εκτός αν είναι ένα παιδί το εμπόδιο, αλλά δεν θέλω να το πιάσω αυτό σε ενέργεια. Εμπόδιο είναι η απόσταση ή τα ταξίδια που έκανε αυτός ο άνθρωπος ή η απόσταση η χιλιομετρική. Η εμπόδιο είναι που δεν παίρνει αποφάσεις για να έρθει κοντά σου, δηλαδή πρέπει να διανύσει μία κατάσταση, μία απόφαση να πάρει για να έρθει σε σένα. Παρελθόν. Πενθεί για το παρελθόν. Ενέργεια Σκορπιού. Έντονα. Ζώδιο, οροσκόπο, σελήνη. Αυτός ο άνθρωπος έχει κάνει 2 αλλαγές στη ζωή του τουλάχιστον. Δηλαδή είχε μια οικογένεια άλλη πριν, είχε κάνει 2 πράγματα πολύ διαφορετικά. Δηλαδή, παράδειγμα, να ήταν μπακάλις και να έγινε κρεοπόλης. Λέμε τώρα, παράδειγμα σου φέρνω, έτσι. Έχει κάνει 2 κύκλους αυτός ο άνθρωπος. Και αυτή τη στιγμή πενθεί, ξαναλέω, Μαρία, αυτό που είχατε εσείς. Άμεσο παρελθόν, βασικά είναι και η πύλη εδώ πέρα, βλέπεις την πύλη πάλι πίσω,
είναι σαν να, δεν ξέρω αν ξέρει από ενέργειες και να λέει, πώς το λένε, σαν να λέει ότι κάτι καινούριο θέλω να αναπτερωθεί κάτι καινούριο, να το πιάσουμε από την αρχή, καταλαβες. Λοιπόν, πάμε, άμεσο παρελθόν που τον επηρεάζει μέχρι και σήμερα, είστε εσείς. Με εσένα λοιπόν έχει ζήσει, είπαμε, το απόλυτο. Είστε οι εραστές, οι αιώνιοι εραστές. Εραστές δεν το λέω με την κακή την έννοια, ότι είστε οι εραστές του σύμπαντος. Δηλαδή, είστε ο ένας για τον άλλον. Έχετε κλειστά τα μάτια σας εδώ, που σημαίνει ότι ό,τι γίνεται μόνο με την ενόραση. Κανονίστε την πορεία σας. Η ενόραση είναι στο καρμικό μου, στέλνω μήνυμα, του στέλνω τα vibes μου. Κράτησε αυτή την εικόνα και κάντε λίγο εικόνα μέσα σου. Αυτό το σκέφτεται μέχρι και σήμερα αυτός ο άνθρωπος. Άκουσε, εδώ δεν είναι το σεξ που μας βγάζει καμιά φορά. Εδώ είναι, πώς το λένε, βασικά, να σου πω, είναι και το σεξ, αλλά δηλαδή ότι μαζί ζήσατε κάτι ανεπανάληπτο σε αυτό το κομμάτι του έρωτα, να το πω έτσι, αλλά εγώ σε αυτή την τράπουλα το νιώθω ότι έχει να κάνει ότι είχατε απόλυτη σύνδεση και ότι είστε ο ένας το άλλο μισό του άλλου. Δηλαδή εδώ για μένα είναι η καρμική σχέση, ας πούμε η δίδυμη σου φλόγα, η αδερφή ψυχή σου, κάτι τέτοιο εννοώ εγώ εδώ. Ενωθήκατε με έναν πολύ ιδιαίτερο τρόπο. Εσείς που το ζήσατε καταλαβαίνετε τι λέω. Στο τώρα, και μάλιστα πολλά εμπόδια, έτσι. Στο τώρα η μητέρα του βγαίνει εδώ, αυτού του ανθρώπου, δεν ξέρω γιατί, εκτός αν την έχασε πρόσφατα. Εκτός. Γεια σου ρε Νικόλα. Λοιπόν, πάμε να δούμε άμεσο μέλλον. Άμεσο μέλλον θα χρειαστεί, λέει, να σου ξεκαθαρίσω και να σου πω κάποια πράγματα. Θέλει να κάνει ένα ξεκαθάρισμα. Τώρα φοράει στολή, δεν φοράει στολή, τα έχουμε πει πολλές φορές αυτά. Όλοι εδώ έχουν να κάνουν, ακόμη και μια επομίδα να φοράει αυτός ο άνθρωπος, είναι στολή για μένα. Μαρία, συγκεντρώσου, πιάστο το άνοιγμα, συγκεντρώσου σε αυτό που λέω, ή έχει συγκεντρωθεί πάρα πολύ, αλλιώς δεν εξηγείται. Λοιπόν, θέλω, λέει, να σου ξεκαθαρίσω. Έχουμε πανσέλινο στις 21 και εδώ μου βγάζει το 22. Κάπου εκεί γύρω περιμένουμε ένα ξεκαθάρισμα, λοιπόν. Κάποιες αποκαλύψεις, λοιπόν, τις οποίες θα έχουν να κάνουν με τη μαμά, με το παιδί, με την ανοριμότητα, ή μπορεί να μάθεις τελικά τι έγινε στα 2 του χρόνια. Άκου το τώρα αυτό, γιατί κάποιος θα μου το γράψει αυτό εδώ τώρα. Και επειδή είστε και πολλοί, σας έχω και μάρτυρες. Λοιπόν, ξαναλέω, θα σας κάνει μία αποκάλυψη τι έχει γίνει στα 2 του χρόνια. Λοιπόν, πάμε πώς επηρεάζει αυτό στο μεταξύ σας. Βλέπεις, έχει πάρει το δρόμο για να έρθει προς τα εσένα. Προς τα εσένα. Είναι μοναχικός ο δρόμος αυτός και για σένα και για αυτόν. Αλλά δείχνει ότι θέλει λίγο ακόμα, έτσι, θέλει λίγο ακόμα, αλλά το περισσότερο έχει περάσει, εντάξει. Έχει πίστη, αυτή είναι η κάρτα που ξέρεις με το σταυρό που σου δείχνω καμιά φορά που έχουν περάσει τα δύσκολα και τώρα είναι η ώρα να έρθει, αλλά και κάποια εμπόδια ακόμη το σταματούν αυτό το άτομο, το είπαμε και στο πρώτο άνοιγμα, περιβάλλον του. Κάνει πάρα πολύ άσχημες σκέψεις. Πω σήμερα. Σου λέω σήμερα είναι για να το κλαίσει το παλικάρι και δεν το λέω καθόλου ειρωνικά. Έχει μετανιώσει πραγματικά για τα λάθη του αυτός ο άνθρωπος. Φόβοι και ελπίδες αυτού του ανθρώπου είναι αν θα δεχτείς να τον συναντήσεις. Άκου τώρα. Αν θα δεχτείς να το συναντήσεις και μάλιστα λέει μήπως πρέπει να βρεθούμε σε έναν χώρο που θα είναι και οι άλλοι, γιατί ρε παιδί μου κάπως να σε φέρει σε μια δύσκολη θέση να μην το διώξεις, ή επίσης σχεδιάζει με άλλους εδώ που τάχαμ το παίζουν αδιάφοροι τώρα, σχεδιάζει μια συνάντησή σας εδώ και εσείς να βρεθείτε εξαπρόπτου, αλλά να είναι σχεδιασμένο. Κάπως ελπίζει να το κάνει αυτό το πράγμα.
κάπως το σχεδιάζει, φοβάται, κάτι σχεδιάζει και σαν να φοβάται τι θα κάνεις. Αυτό σήμερα με αυτό το φόβο με έχει τρελάνει. Απαπα. Λοιπόν, πάμε να απαντήσετε τα κορίτσια εδώ πέρα. Πάμε να δούμε τι θα γίνει, πού βρισκόμαστε. Λοιπόν, ελάτε τσούπρες εδώ, πάμε να απαντήσουμε εμείς. Για πάμε να δούμε εδώ. Εντάξει, άκουσες μερικά πράγματα, δεν ξέρω τι σου ταιριάζει. Σκέψου ακόμα και εσύ που βλέπεις το βίντεο αυτή τη στιγμή. Είναι καλό να σκεφτείς για να δεις αν αυτά που σκέφτεσαι μπαίνουν μέσα στο άνοιγμα όταν θα βγουν οι κάρτες. Για πάμε να δούμε. Έτσι καταλαβαίνουμε και αν είναι δικό μας και το άνοιγμα. Αυτά που σκέφτομαι εγώ την ώρα που ανακατεύω, αυτά που σκέφτεστε εσείς την ώρα που ανακατεύω εγώ, αν θα βγουν κάποια μέσα από αυτά που θα απαντήσετε. Λοιπόν, για να δούμε. Όπα, ψάχνετε τη δικαίωση τα κορίτσια, πετάχτηκε η κάρτα, χαμός έχει γίνει εδώ. Ψάχνετε τη δικαίωση και καλά κάνετε, γιατί έτσι πρέπει. Εκτός αν έχετε και κάποια δικαστικά θέματα, αλλά όχι, θα το πάρω μόνο σαν τη δικαίωση εδώ και όχι κάτι άλλο. Και επίσης απλά βλέπω ότι σαν να σας έχουν στήσει στον τοίχο, και αυτό βγήκε και προχθές, και να περιμένετε, εδώ έχουν υποθεί κάπως λόγια για σας και θέλετε να δικαιωθείτε, γιατί βλέπω και άλλα άτομα να έχουν μπερδευτεί στην υπόθεση γύρω-γύρω και να νιώθετε ότι πρέπει να απολογηθείτε για κάτι που δεν έχετε κάνει. Λοιπόν, υγεία, αγάπη, ευτυχία, αυθονία, τύχη, ειρήνη στον πλανήτη. Πολύ υγεία, πολύ αγάπη, πολύ ευτυχία, πολύ τύχη στις ζωές μας, στις οικογένειές μας, στα παιδάκια μας, στους γείτονες, τους φίλους, στην γειτονιά μας, την πόλη μας, το κράτος μας και κατ' επέκταση και στον πλανήτη. Να ευχόμαστε πάντα για όλους, για όλους. Είναι ενέργεια που ανταποδίδεται πίσω. Όσο πιο δυνατή ενέργεια βάζεις, τόσο πιο δυνατά έρχεται πίσω η ενέργεια σε σένα. Μια δικαίωση λοιπόν ψάχνεις, για να δούμε, θα έρθει. Παρελθόν, άσχημες σκέψεις για το παρελθόν, στο τώρα μια τύχη απίστευτη θα έχεις και στο μέλλον. Αυτό το δίχρονο αγόρι που σήμερα το είδαμε από εδώ, το είδαμε από εκεί, θα έρθει πώς, θα πάει σε αυτή την ηλικία, είπαμε, θα βρει τι έφταιγε και θα κάνει μεταμόρφωση, αλλαγή. Άρα για κάποιους εδώ θα πάει και σε ψυχολόγο. Για να φτάσει στην ηλικία πριν. Κάποιοι είστε από τα 18 μαζί, αλλά πραγματικά αυτό που λέω είναι έντονο και αυτό θα γίνει, να ξέρεις, για κάποιον ή για κάποιους. Εσύ από την άλλη, όχι απλά απογοητευμένη, δεν βλέπεις από πουθενά σε ό,τι αφορά το παρελθόν, δεν βλέπεις από πουθενά να μπορείς να επικοινωνήσεις αρχικά με αυτό το άτομο. Έχεις μια ελπίδα τώρα εσύ, μια ενέργεια κρατάς, προσπαθείς να κρατήσεις τουλάχιστον, πες το, και που αφορά το παρελθόν σου. Έχεις μαζευτεί πάρα πολύ, εύχομαι, πώς το λένε, εύχομαι από αυτή την ενέργεια να έχεις φύγει, αλλά εδώ μιλάμε για το παρελθόν, άρα μιλάμε για όταν χωρίσατε, οπότε το αντιλαμβάνομαι και το καταλαβαίνω όλο αυτό. Μια τύχη λοιπόν απίστευτη στο τώρα, ένα ξεκαθάρισμα μέσα από ένα ξεκαθάρισμα που θα κάνει πρώτα ο άνθρωπος για τον εαυτό του. Άρα είχε φοβίες τις οποίες ναι, μεν πάντα το καρμικό της πληρώνει αυτές τις φοβίες. Είσαι όμως και ο μόνος άνθρωπος που θα μπορούσε να τα καταλάβει αυτά τα πράγματα, έτσι. Γι' αυτό και την πληρώνεις εσύ. Είναι σαν να καθαρίζεις το κάρμα αυτού του ανθρώπου. Με κάποιον τρόπο εσύ αυτόν τον άνθρωπο τον έχεις βοηθήσει, όπως και αυτός σε κάτι που μπορεί εκείνη τη στιγμή να μην κατάλαβες γιατί γινόταν αυτό. Λοιπόν, στο τώρα τι κάνουν τα κορίτσια? Στο τώρα είναι στο σαλόνι και μιλάμε μαζί. Καλά, τώρα ποιος διαβάζει, μην κοροϊδευόμαστε, με εμένα μιλάτε εδώ και είστε μόνες σας. Τώρα, ποιος έχει τέτοιο σπίτι, πάρα πολύ ωραίο είναι, ωραίο γούστο. Εγώ βλέπω ότι έχετε το γούστο σας εδώ. Θέλετε να φτιάξετε λίγο
μέσα κάποια πράγματα, είπαμε θα τα φτιάξετε. Είναι και η στιγμή μέχρι εκεί Σεπτέμβριο που όλο το Σεπτέμβριο θα φτιάχνετε πράγματα. Ενέργεια γης, βέβαια. Κάποιοι που ασχολείστε με τα επαγγελματικά σας μέσα από το σπίτι, δείχνει ότι θα εξετάσετε και θα πάρετε, πώς το λένε, θα κάνετε κάτι σαν σεμινάριο και ίσως διαβάζετε για αυτό το σεμινάριο για δουλειά μέσα από το σπίτι σας. Γενικά δείχνει ένα πλούτο μέσα στο σπίτι σας, καλό είναι αυτό. Εσείς όμως είστε εκεί, εμπόδιο για σας τους δύο είναι ότι σας έχει εξαντλήσει πια αυτή η υπόθεση και είχατε πέσει, είπαμε, και στα πατώματα στο παρελθόν και δεν αντέχετε άλλο. Είναι η φυλακή και η κάρτα της ασθένειας που, πώς το λένε, έχετε εξαντληθεί λίγο. Έχετε εξαντληθεί. Λοιπόν, πάμε παρελθόν. Έφυγε αυτός ο άνθρωπος ή εσείς, αναγκάστηκε, πώς το λένε, ένας από τους δυο σας να φύγει, ίσως και για δουλειά, δεν ξέρω τι ακριβώς εδώ. Πάντως ένας από τους δύο εδώ έκανε μία μετακίνηση. Μπράβο Αθανασία. Πάμε άμεσο παρελθόν που σας επηρεάζει μέχρι και τώρα. Ελπίζετε, αχ παιδιά δέσκαλε ανατρίχιασα πάλι, όταν μου βγάζετε τέτοιες κάρτες με συγκινείτε, δες. Τον περιμένετε λοιπόν να ηρεμήσει η τρικυμία και η τρικυμία βλέπεις αρχίζει και ηρεμεί, φεύγει τα απόνερα βλέπουμε εδώ. Αρχίζει και έρχεται μία ανηνεμία εδώ, μια ηρεμία, μια χαλαρότητα, βλέπουμε έναν φάρο, σταθερότητα, ελπίζετε για κάτι τέτοιο. Ωραίο τραγούδι Ρούλα αυτό που έγραψε σαν πρόταση. Ελπίζετε για αυτή την αγάπη ξανά. Το αγαπημένο μου είναι δηλαδή. Πάμε στο τώρα. Στο τώρα θέλετε να έρθει και να σας δώσει επιτέλους αυτή την αξία. Θυμήσου λοιπόν αυτό που είπαμε πάλι πριν, ότι κάτι έχει γίνει εδώ και μπροστά σε κόσμο έχουν γίνει γεγονότα τα οποία σας έχουν πικάρει, σας έχουν στεναχωρέσει και τώρα εσείς θέλετε αυτός ο άνθρωπος να σας δώσει την αξία, πώς το λένε, την αξία που δεν σας έδωσε στο παρελθόν και απαιτείται πια από αυτό το άτομο να σας δώσει την αξία όταν θα έρθει, γιατί έχει μπλέξει άτομα γύρω του. Πάμε στο άμεσο μέλλον, τι γίνεται, αυτός είπαμε θέλει να σου πει κάποια πράγματα, καλά κάνει, έτσι πρέπει, και εσύ επάνω τον περιμένεις, δηλαδή αυτή, πού είναι ρε? Δεν είναι η ίδια κάρτα της φυλακής, βλέπεις, είναι δύο κάρτες. Περίμενε για να δεις λίγο. Εσύ λοιπόν περιμένεις, δεν έβλεπες μέχρι τώρα καμία πόρτα, στο είπα και προχθές, δεν έβλεπες τίποτα μπροστά σου μέχρι τώρα, αλλά ξαφνικά θα αρχίσει να ανοίγει ένα φως, μια ενέργεια και θα αρχίσεις να βλέπεις δειλά-δειλά να ανοίγει η πόρτα της φυλακής σου, με αυτά που θα σου εξηγηθεί, θα αρχίσεις σιγά σιγά και εσύ να ελευθερώνεσαι, βλέπεις. Η απόλυτη απογοήτευση εδώ όμως βλέπεις τη στάση του σώματος. Σαν να λες, περιμένω, πριν δεν έτρωγα, δεν σκεφτόμουν καθόλου σωστά, ενώ τώρα σιγά σιγά θα αρχίσεις και λίγο να βάζεις πραγματάκια και εσύ στη ζωή σου και θα δεις, είπαμε, να αρχίσει σιγά σιγά κάτι να ανοίγει μπροστά σου ως ελπίδα. Θα είναι η πίστη σου, θα δεις κάποια κίνηση που, ρε παιδί μου, πώς θα το εξηγήσω τώρα, θα σε πείσει αλλά λίγο φοβισμένα, κάπως έτσι. Πώς επηρεάζεις εσύ την κατάσταση? Με τύχη, πέφτει τύχη επάνω σου ρε καλό μου, πέφτει τύχη επάνω σου, είναι και που λες θέλω να αλλάξει και η τύχη μου και γίνεται αυτό. Σήμερα είδες και πριν που έβγαλε μια τέτοια κάρτα, περιβάλλον των κοριτσιών, σήμερα δες πως ανάποδα είστε βέβαια, εσύ σκέφτεσαι αυτόν, αυτό σκέφτεται εσένα και είστε ανάποδα απογοητευμένοι αλλά στην ίδια ενέργεια σχεδόν. Και ο ένας θέλει να γράψει και ο άλλος θέλει να γράψει και ο ένας θέλει να στείλει μήνυμα και δεν το στέλνει. Εδώ Ραφαέλα δεν είναι για τα ζευγάρια εδώ, δεν είναι για καινούρια γνωριμία εδώ.
εδώ δεν έβγαλε βέβαια κάτι για κάτι καινούριο, αλλά σήμερα έχουμε μία ενέργεια, πώς το λένε, ισχυρή. Το δέσιμο που έχετε είναι ότι ο ένας σκέφτεται να στείλει μήνυμα στον άλλον. Βλέπεις, ο ένας τα γράφει, τα πετάει, ο άλλος εδώ εσύ σκέφτεσαι, λες κάτσε να γράψω τι μου συμβαίνει, ώστε όταν θα έρθει να μπορέσω να εξηγήσω τα ανεξήγητα. Φόβοι και ελπίδες των κοριτσιών. Κορίτσια, λίγο προσέξτε, έτσι, ελπίζετε και επειδή δεν έχετε κάποιοι την ελπίδα ή έχει μείνει μόνο η ελπίδα, προσέξτε λίγο αυτή την ενέργεια, δεύτερη φορά σας έβγαλε αυτή την κάρτα, προσέξτε την λίγο αυτή την κάρτα, έχετε εξασθενήσει και δεν έχετε δύναμη. Εδώ μιλάμε για βιταμίνες, για σωστή διατροφή, βιταμίνες εδώ, πρόσεξε τι χρειάζεσαι σε παρακαλώ, γιατί μου είσαι στα πατώματα. Λοιπόν, ελπίζετε κάποια κορίτσια, μπορεί να έχετε κάποιο θέμα υγείας και να ελπίζετε να πάει καλά, αλλά στα ερωτικά ελπίζετε να έρθει, μόνο αυτόν τον άνθρωπο θέλετε να έρθει πίσω, τι πιστεύετε, μόνο από αυτόν τον άνθρωπο θα θεραπευτείτε. Δεν σας λείπει κάτι άλλο, μόνο αυτός, αυτό ελπίζετε, σαν να λέτε ότι ο γιατρός μου είσαι εσύ ένα πράγμα. Μπορεί να είναι και γιατρός το επάγγελμα. Λοιπόν, τελική σας ενέργεια. Αυτός ο άνθρωπος σε δικαιώνει. Θυμάσαι που μου έβγαλες ότι θες να δικαιωθείς. Τελική ενέργεια. Αυτός ο άνθρωπος σε δικαιώνει. Και αυτός επίσης μας λέει ότι εγώ θέλω, θα σου δώσω περισσότερα πράγματα από όσα σκέφτεσαι. Πολύ περισσότερα πράγματα από όσα σκέφτεσαι. Δίκη. Μάλιστα. Αυτό λέει. Άρα, παιδιά, δεν θα ανοίξω τρίτη τράπουλα, όχι, για να προλάβω να κάνω και τη τσιγκάνικη, γιατί είπαμε ότι σήμερα θέλει να βγει αυτή. Αλλά να πας μαράκι, αλλά εδώ έρχεται η δικαίωσή σου και οι δυο είστε στη φάση του μετανιώματος, γιατί μπορεί σου λέω να έκανες και εσύ κάποια λάθη, αλλά προσέξτε λίγο τα κορίτσια μου, προσέξτε λίγο τα θέματα υγείας. Εγώ θα πω όμως βέβαια ότι και οι δυο είστε ενεργειακά πεσμένοι και επειδή είστε ενεργειακά πεσμένοι θέλω εσείς να σηκωθείτε, γιατί εσάς έχω μπροστά μου, αυτός να μπορέσει να πάρει τα πάνω του, εντάξει. Πάμε. Πάμε να κλείσουμε αυτό το άνοιγμα, το κλείσαμε δηλαδή. Περίμενε λίγο. Θεέ μου καλέ. Λοιπόν, για να δω, εμείς είμαστε εδώ, ωραία, και πάμε να μαζέψουμε τις άλλες. Το καλό είναι ότι θέλει να έρθει να ξεκαθαρίσει, αυτό είναι το καλό. Λοιπόν, πάμε. Κάτσε να πιω και νεράκι. Στην υγειά σας. Και έκανες μεγάλη φασαρία. Τα έβγαλες από μέσα σου. Λοιπόν, πάμε. Γενικό άνοιγμα εδώ όλα τα θέματα. Πάμε να δούμε τι μας βγάζει. Πάμε να δούμε τι μας βγάζει. Για να δούμε ποια είναι η ενέργεια που βγάζει. Γάμος. Όπα. Άντε, με το καλό θα πω εγώ. Ένας γάμος. Σήμερα γάμος γίνεται. Πού? Όπα, επικοινωνίες. Αχ, μνάτες οι καινούργιες γνωριμίες. Βλέπεις, εγώ όταν λέω ότι όταν σκέφτεστε αυτά που σκέφτεστε, βγαίνουν. Μόλις 2 κορίτσια μίλησαν για καινούργια γνωριμία, κατευθείαν βγήκε και η καινούργια γνωριμία. Ούτως ή άλλως εσείς, κορίτσια μου που είσαστε για επανασύνδεση, μη μου πείτε ότι δεν είστε ευχαριστημένες. 2 φορές τα έβγαλε πολύ καλά. Τώρα λοιπόν έρχεται ένα καρμικό καινούριο στη ζωή σου, το οποίο λέει αυτό το άτομο κάπως σαν να σε σκέφτεται. Θα έρθω, όποιος με καλέσει, αν μπορώ. Λοιπόν, γιατί είναι και πρακτικοί λόγοι, άμα δεν μπορώ. Λοιπόν, αυτός μας βγαίνει καλός, κλούκλος, έτσι, σκεφτείτε το σοβαρά.
εσείς που θέλετε, έρχεται για να συνάψετε, τώρα θυμάμαι το 1950 που το λέγανε αυτό, μία σοβαρή σχέση, η οποία βεβαίως δείχνει ότι θα καταλήξει και σε γάμο. Άντε να δούμε. Ερωτικές επικοινωνίες λοιπόν, τις οποίες μπορεί να ξεκινήσουν μέσα από φιλικά πρόσωπα. Πώς γίνεται, αφού είναι ενέργεια λέμε ρε Ελένη. Δεν καταλαβαίνεις Ελενάκη μου, καλώς σου λέω. Ενέργεια είναι. Άρα τι μένει, ένας καρμικός σύντροφος θέλει να έρθει στη ζωή σου, ξαναλέω καινούριος, σου κάνει εντύπωση αλλά έτσι είναι. Θέλει να έρθει στη ζωή σου. Συνδεόμεθα. Πάμε πρώτη κάρτα, βγαίνει καινούρια αρχή. Οκ. Στα κορίτσια και στα αγόρια βέβαια, με αυθονία παρακαλώ. Εδώ λέει χάσατε κάτι και θα φανερωθεί. Εδώ βγάζει λίγο και τα οικονομικά σας. Κάτι έχει συμβεί, λέει, σε κάποιους στα οικονομικά τους. Χάσατε κάποια χρήματα, σαν να σας τα κλέψανε και θα φανερωθεί ο κλέφτης εδώ. Βέβαια δείχνει για κάποιους ενέργεια καινούρια είπαμε. Βέβαια για κάποιους είναι άτομο μέσα από το σπίτι σας που σας κλέβει ή πήγανε να κλέψουν το σπίτι σας, την κυριολεξία, όλο. Αλλά θα φανερωθεί αν έχει βάλει κάποιος εμπόδια. Ραφαέλα, θα εύχομαι τα καλύτερα κορίτσι μου. Αν έχει βάλει κάποιος εμπόδια σε ό,τι έχει να κάνει με το σπίτι σας, χρήματα ή το ίδιο το σπίτι, ναι, με περιουσία, εδώ θα βγουν όλα στην επιφάνεια. Θα χάσετε ναι μεν κάποια χρήματα, αλλά θα δικαιωθείτε με αυθονία. Μετά θα πάρετε περισσότερα. Κάτι συμβαίνει εδώ. Χάνετε κάτι μικρό, φανερώνεται ο κακός ή η κακιά, ποιος είναι, και μπαίνουν σε μία φάση κάτω από καινούργιες συνθήκες αυτά τα θέματα. Σε ό,τι αφορά λοιπόν και τα ερωτικά σας, το τρίτο πρόσωπο, για όσους μπήκε τρίτο πρόσωπο στη ζωή σας, εδώ λέει θα κρατήσει πολύ λίγο αυτή η σχέση, είναι θέμα χρόνου να χωρίσουν και θα φανερωθεί ότι το τρίτο πρόσωπο θέλει το δικό σου πρόσωπο για τα λεφτά. Ή του έκλεψε λεφτά ή της έκλεψε λεφτά. Κάτι με λεφτά πάλι. Σήμερα αυτά τα λεφτά, είπαμε τα λεφτά δυστυχώς δεν φέρνουν την ευτυχία, αλλά φέρνουν και τη δυστυχία μερικές φορές. Καταλαβαίνεις, αυτό είναι το θέμα. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε εδώ στην καινούρια αρχή. Για να δούμε στην καινούρια αρχή τι βγαίνει. Προσέξτε θέματα υγείας. Προσέξτε θέματα υγείας. Το καλό νοσοποιητικό, βιταμίνες ή φρούτα. Εγώ τώρα δεν είμαι γιατρός, αλλά από όσο γνωρίζει το φτωχό μου το μυαλό σε αυτά τα πράγματα, τα φρούτα και κάποια σουπίτσα κοτόσουπα, και εσύ είναι καλοκαίρι, δεν πειράζει. Κοτόσουπα, παιδιά, δεν ξέρω πραγματικά. Εγώ αν έχω κρύωμα, αμέσως μου περνάει. Αλήθεια το λέω. Δεν ξέρω πώς δουλεύει αυτό. Λοιπόν, κάτε κάτι, αν νιώθετε πεσμένοι ενεργειακά, έτσι, γιατί μου το βγάζει έντονα αυτό. Λοιπόν, τα κορίτσια, κάποια κορίτσια απευθύνονται στο πνευματικό, δεν ξέρω αν το κάνετε όλοι, αλλά εδώ πέρα έχετε μια δουλειά εδώ πέρα με το πνευματικό. Αυθονία θα νιώσετε, αυθονία στα συναισθήματα, έπειτα από το ξεκαθάρισμα που θα κάνει αυτό το άτομο σε σένα. Άρα, αυτό το ξεκαθάρισμα νιώθω ότι θα σου μιλήσει και για την αυθονία συναισθημάτων που έχει αυτός ο άνθρωπος για σένα. Για να δούμε λίγο εδώ μας ενδιαφέρει τι θα βγει. Για να δούμε για τα τρίτα πρόσωπα. Το τρίτο πρόσωπο, πόσες φορές το είπα, παρακολουθεί εσένα. Βγήκε προχθές, αν θυμάμαι καλά αυτό. Παρακολουθεί εσένα, σε φοβάται το τρίτο πρόσωπο, σε γνωρίζει, λέει, ενεργειακά, ποιος είσαι, τι είσαι, και έχει τον φόβο σου, γιατί ίσως ξέρει ότι ξέρεις κάποια πράγματα εσύ. Τώρα αυτό γιατί βγήκε δεν έχω ιδέα, και θα φανερώσεις το αληθινό του πρόσωπο κατά κάποιον τρόπο. Εάν δεν ξέρεις κάτι, ίσως το φοβάται άειλα, δηλαδή με την πνευματικότητα, ότι επειδή εσύ είσαι το καλό, ότι κατά κάποιον τρόπο δουλεύεις για αυτό το καλό και κάποια στιγμή θα βοηθήσεις εσύ να αποκαλυφθεί
αυτή η κακή ενέργεια, ειδικά σε ό,τι αφορά τα χρήματα, τι ρόλο παίζει. Και επίσης δείχνει εδώ ότι ή εσείς δουλεύατε με αυτό το άτομο ή το άλλο πρόσωπο. Δείχνει γενικά μια γνωριμία μεταξύ σας. Τώρα για όσους δεν έχετε γνωριμία, δείχνει ότι σε ξέρει και παρακολουθεί το σπίτι σου. Βλέπεις το σπίτι σου αυτό το άτομο. Είναι σαν να φοβάται ότι ο δικός σου έρχεται σε σένα και παρακολουθεί, κάνει βόλτες γύρω-γύρω από τα στενά, από τους δρόμους. Καλά μιλάμε, περνάει πάρα πολύ καλά αυτό το άτομο. Μιλάμε, ωραία αγάπη ζει, τέλος πάντων. Λοιπόν, για να δούμε. Για να δούμε στο σπίτι σου τι έρχεται, το καινούριο πρόσωπο για κάποιους, στο άμεσο μέλλον. Τι ωραία. Λοιπόν, για να δούμε. Έχουμε και τέτοια είπαμε σήμερα. Λοιπόν, ανέλπιστη χαρά στα επαγγελματικά σου. Ανέλπιστη χαρά, κάποιοι φεύγετε και στο εξωτερικό. Χρήματα από το πουθενά με καινούρια συμβόλαια. Τώρα στην αναδρομή του Ερμή. Έχουμε αναδρομή του Ερμή. Έχουμε μια αναδρομή. Είναι τώρα. Ποιος ξέρει να με πήρε, παιδιά, γιατί το βγάζει πολύ άμεσα αυτό. Καθυστερημένη κίνηση από το παρελθόν έχει να κάνει αυτό. Έχει καθυστερήσει και δείχνει πολύ έντονα το εξωτερικό. Επίσης εδώ δείχνει και συμβόλαια που έχουν να κάνουν 5 Αυγούστου ξεκινάει, 4 με 27 Αυγούστου. Αυτό. Όσο έχουμε τώρα. Έλα ρε, έφυγε και ο Ιούλιος, άμα σου λέω. Στην αναδρομή του Ερμή. Όπου εκεί επανασυνδέσεις που θα γίνουν, πανικός θα γίνει. 4 με 27 Αυγούστου. Έχουμε και το λιοντάρι εκεί. Αυτό το λιοντάρι τώρα, στο τελευταίο δεκαήμερο του Ιουλίου θα ταλαιπωρηθεί, αλλά εκεί φαντάζομαι ότι κάτι καλό θα γίνει. Λοιπόν, έχουμε χρήματα, ανέλπιστη χαρά, από πώληση χωραφιού, από αγορά σπιτιού, θα αγοράσετε σπίτι και θα χαρείτε. Σου λέω γιατί να μην δεν το πιστέψεις, γιατί βάζει. Λοιπόν, βγάλε το μήπως από όλα αυτά που γράφεις. Βγάλε μόνο μία λέξη και αλλάζει όλη η πρόταση. Βγάλε το μήπως, εντάξει. Λοιπόν, κοίταξε τώρα Φίλιππε, καλά τα γράφεις εσύ, αλλά πώς να αποδώσουμε βιταμίνες εμείς εδώ πέρα να πούμε, με βλέπεις το βουλώνω τρομάρα μου, γιατί και εγώ αυτό το ξέρω που γράφεις, αλλά μην κάποιος το έχει χορτάτο αυτό και έχουμε πρόβλημα και λείπει άλλη βιταμίνη, κατάλαβες τι παθαίνω κι εγώ. Θα κάνετε μία εξέταση. Όσοι νιώθετε ότι είστε εξαντλημένοι, όχι όλοι, έτσι μπράβο σουλά. Πώληση χωραφιού κλειό, ανέλπιστα, μήπως πάρεις και παραπάνω χρήματα από όσο πιστεύεις εδώ. Και αυτό λέει θα σε βοηθήσει να κάνεις μία καινούρια αρχή. Δηλαδή, παράδειγμα, μπορεί να πουλήσεις ένα οικόπεδο, ένα χωράφι, ας πούμε, και να κάνεις μια δουλειά μετά και να σου φέρει πολλά χρήματα. Καλά νέα, Ρουλίτσα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι άλλο βγαίνει. Τα κορίτσια, λοιπόν, παλεύουμε το πνευματικό για κάτι που περιμένουν και προσδοκούν, που είπαμε αφορά και το παρελθόν σας. Ένα ξεκαθάρισμα, συγκλονιστικό. Το σύμπαν είναι πάνω σου, έτσι, εδώ είναι το μάτι του Θεού, εδώ είναι το σύμπαν, εδώ είναι ο πνευματικός που κάνεις δουλειά. Το μάτι του Θεού λέει ότι εδώ πρέπει να γίνουν τα ξεκαθαρίσματα. Του βάζει αναγκαστικά να δει τις αλήθειες του και να ξεκαθαρίσει τη ζωή του, ζωή της. Και επίσης αυτό δεν το κάνει μόνο στον δικό σου, δικιά σου, το κάνει και στο άλλο πρόσωπο. Βλέπεις, τους πιάνει και τους δύο εδώ η ενέργεια. Τι είπαμε, ότι είναι πολύ κοντά σε αυτή την τράπουλα έχει μια σημασία. Δηλαδή, εδώ τα θέματα σπιτιού σε απασχολούν από το παρελθόν σου. Στο τώρα, το μάτι του Θεού για κάποιους τους φέρνει καινούρια γνωριμία. Την θέλετε αυτή την... και έχεις χαμηλό σίδηρο. Ορίστε, κορίτσι μου, το σίδηρο παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στη γυναίκα, ειδικά όπως έλεγε και ο Φίλιππας πριν.
πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Δεν θα αναφέρω πού, γιατί άλλη είναι η δουλειά μου, αλλά μπες και γράψε πού και θα καταλάβεις πόσο σημαντικό είναι. Και ίσως το γνωρίζεις κιόλας. Λοιπόν, το μάτι του Θεού, είπαμε για κάποιους, θέλει την καινούρια αρχή στην Παρθένο, θέματα σπιτιού πάλι θα σε απασχολήσουν, θέματα περιουσίας στην αναδρομή, θέματα νοικοκυροσύνης, να νοικοκυρευτούν τα πράγματα στη ζωή σου, να τακτοποιηθούν κατά κάποιον τρόπο. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι άλλο λέει. Το τρίτο πρόσωπο, κάποτε, τέλος πάντων, άστο, άλλο ήθελα να πω, αλλά δεν θα το πω. Μην τσακώνεστε, λέμε, καλά κάνεις και το λες. Ρουζ, γιατί είπαμε ότι 27 δεν τσακωνόμαστε με τίποτα. Όποιος το κάνει, μη μου μιλήσει καν. Θα μαλώσω εγώ μαζί τους μετά. Λοιπόν, που έχει δίκιο ο Πέτρος που νευριάζω. Με τέτοια νευριάζω. Λοιπόν, τα τρίτα πρόσωπα φεύγουν, όσο και να σε παρακολουθούν, δουλειά δεν γίνεται. Τα τρίτα πρόσωπα επίσης γνωρίζουν ένα καινούριο πρόσωπο. Εντάξει, μπράβο Δωρίτσα. Λοιπόν, τα τρίτα πρόσωπα γνωρίζουν τρίτο πρόσωπο καινούριο και φεύγουν, στο καλό να πάνε, και αυτό που έχουν χτίσει, που είχε καταστρέψει εσάς, έρθει η ώρα να γκρεμιστεί κάτι δικό τους. Τώρα, πώς γράφει παράδειγμα οι χριστιανοί, ότι είναι παντρεμένοι, ήρθε η ώρα δυστυχώς να γκρεμιστεί για αυτήν και το δικό της σπίτι. Αλλά μην στεναχωριέσαι εσύ τώρα γι' αυτό, γιατί στην αρχή αυτή πάλι σε μια άλλη αγκαλιά θα πέσει. Μετά βέβαια αυτό θα το καταλάβει λίγο αργότερα αυτό τον πύργο. Όταν θα το καταλάβει θα χάσει και το καινούριο πρόσωπο και θα μείνει μόνο. Τώρα έχει το διαβολάκι επάνω του αυτό το άτομο που την βάζει, είπαμε, το θολό αυτό και λέει όποιον θέλω εγώ μπορώ να τον έχω. Ζει μια τέτοια ενέργεια, καταλαβες? Μαράκι, αλλά όταν θα έρθει η άλλη ενέργεια, γιατί είπαμε το μάτι του Θεού όλα τα βλέπει, τότε αχαχαχ. Λοιπόν, και επίσης εδώ δείχνει ότι αυτή που κατέστρεψε το σπιτικό σας έχει χρησιμοποιήσει πολύ δύσκολα πράγματα με μια γυναίκα χήρα που έκανε πράγματα μέσα από νεκροταφείο. Είναι ανετριχιαστικό, είναι και βραδιάτικα. Μη φοβάσαι όμως, δεν έχεις κάτι να φοβηθείς, δεν γίνεται κάτι. Αυτό που έγινε, δηλαδή καταστρέψαν κάτι με, ξέρεις, με λίγο πιο βαριά πράγματα. Λοιπόν, πάμε να ρωτήσουμε πάνω στα κορίτσια τι πέφτει. Είπαμε, περιμένουν το αγόρι, παλεύουνε, για να δούμε τι πέφτει επάνω στο κορίτσι που παλεύει. Παλεύει για την κακή ενέργεια, τη γλωσσοφαγιά και όλα αυτά που λέγαμε πριν, ακριβώς πριν από ένα δευτερόλεπτο, για αυτή την κυρία που σας κατέστρεψε. Αυτό παλεύετε. Πάνω στο πνευματικό τι βγαίνει, ότι σας βοηθάει για το μέλλον σας, σας δίνει την ελπίδα για το μέλλον σας, πάνω σε αυτό που περιμένετε, να τη αναδρομή. Δεν είναι ανάδρομος Ερμής εδώ, αλλά επειδή είναι ο Ερμής για μένα αυτός, μια που μιλούσαμε για την αναδρομή. Πέφτει επάνω σας κάτι από το παρελθόν, έρχεται κάτι από το παρελθόν, επικοινωνίες, μπορεί σου ξαναλέω να είναι τώρα στην Αργεντινή. Λοιπόν, ανέλπιστη χαρά στα επαγγελματικά, μια μεγάλη έκπληξη θα πάρεις. Είναι αυτό που είπαμε ότι μπορεί να είναι και κάτι που καθυστέρησε από το παρελθόν να σου έρθει, καθυστερημένα νέα. Ανέλπιστα, μπορεί να το έχεις ξεχάσει κιόλας. Πάμε λίγο να δω στην καινούρια γνωριμία εδώ. Αυτό μια δικαίωση για σένα, λέει, έρχεται στην καινούρια γνωριμία. Κλείνεις τον παρελθοντικό σου κύκλο με αυτόν τον άνθρωπο. Φεύγεις στεναχώρια σου και εδώ περίμενε. Ναι, ξεκινάς επικοινωνίες με ένα πρόσωπο που είπαμε το γνωρίζεις μέσα από φιλικό περιβάλλον, ναι μεν για κάποιους, ή για κάποιους άλλους σου το στέλνει ο πατερούλης από ψηλά όμως. Θέλει να κλείσεις τον κύκλο και πλήρωσες και λίγο κάρμα του πατέρα σου εδώ. Πάνω στην ελπίδα για το μέλλον βγαίνει ο δικός μας εδώ. Για παρατήρησε λίγο μια εικόνα. Λοιπόν, για δες εδώ τι μένει η αγάπη. Δες λίγο μια εικόνα. Τι είπα πριν, ότι όσο πιο κοντά βγαίνουν αυτές οι κάρτες, τόσο, έτσι,
πιο κοντά είμαστε. Βλέπεις εδώ που βγαίνουν τα κορίτσια, τα αγόρια και η αναδρομή. Εδώ αυτό τελειώνει, γιατί έπεσε αυτός από πάνω, που σημαίνει, δες λίγο, δες πώς ήταν οι κάρτες. Σου είπα ότι ο παππούλης είναι από κάτω που σε βοηθάει στο μέλλον να φύγει η κακή ενέργεια για να έρθει αυτός από πάνω. Understand? Αυτό είναι. Για αυτή την καινούργια αρχή που πάτε να κάνετε. Άρα, με έχεις ακούσει πολλές φορές να μιλάω για να θρέφεσαι καλά, να προσέχεις θέματα υγείας και τα λοιπά, γιατί είπαμε ότι εμείς, πώς το λένε, είπαμε εμείς αρρωσταίνουμε τον εαυτό μας και εμείς κάνουμε ένα πολύ μεγάλο μέρος αυτοΐασης. Τώρα λοιπόν ήρθε η ώρα να κάνεις μια αυτοΐαση εσύ, να κάνεις ένα καινούριο ξεκίνημα, να ξαναζωντανέψεις ενεργειακά. Τότε θα καταλάβεις ότι έφυγε αυτό το πράγμα. Το φίδι το βλέπεις, όσο και να προσπαθεί. Είσαι τώρα σε μία άμυνα, δηλαδή τώρα μάλλον όχι σε άμυνα, συγγνώμη, σε μία επίθεση τώρα εσύ. Ο παππούλης αυτό που κάνει, αυτό που κάνει είναι να επιτίθεται μαζί με σένα το φίδι. Δεν έχεις να φοβηθείς τίποτα. Τίποτα. Ναι, είναι πολύ καλά τα νέα. Αφού είπαμε ξεκινάς κάτι που είναι δίκαιο στην καινούρια γνωριμία. Βλέπεις τι κάνει. Σε βοηθάει εσένα να έρθεις αντιμέτωπος με το φίδι, τον εχθρό. Αλλά τώρα κάνεις και εσύ επίθεση εδώ πέρα. Ο εχθρός, είπαμε, είναι πάνω στο σπίτι σου, Ζαμίρα. Δηλαδή μπήκε μέσα. Τώρα λοιπόν εσύ πρέπει να το βγάλεις έξω. Και αυτό κάνεις. Και έχεις και βοήθεια. Όχι μόνο τη βοήθεια του παππούλη και τη βοήθεια του σύμπαντος. Και το μάτι του Θεού. Σε πήρε ο ύπνος. Φαντάσου πόσο σε ξεκουράζω. Σε ξεκουράζω, Λενάκη. Κάποτε όταν το λέγατε εγώ λίγο αγχωνόμουνα. Αλλά μετά μου είπατε ότι αυτό όλο σας χαλαρώνει. Λοιπόν, και το καταλαβαίνω. Λοιπόν, ξύπνα τώρα ξύπνα, γιατί πρέπει να πάρεις τα πάνω σου. Αυτό, εντάξει. Αυτά. Η αγάπη θα νικήσει, δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν νικήσει η αγάπη. Πώς, να το πω πώς, να το φωνάξω και εγώ να σε χαιρετήσω σιγά σιγά και γρήγορα γιατί άλλο άνοιγμα δεν θα κάνω, φτάνει. Χορταστικότατο ήταν σήμερα, πολύ καλή ενέργεια, την κρατάμε και προχωράμε, δυναμώνουμε. Προσέχουμε, είπαμε και λίγο τώρα με τα κρυώματα, ξέρεις, τα air condition και όλα αυτά. Ζέστη, κρύο, μπαίνουμε, βγαίνουμε, είναι πανεύκολο να αρρωστήσουμε. Λοιπόν, προσέξτε, σας ευχαριστώ, σας φιλώ, ευχαριστώ τους επόπτες. Έναν παιδιά σας ευχαριστώ και έναν ευχαριστώ και εσάς που είστε στην παρέα. Ευχαριστώ για τις εγγραφές σας, για τη στήριξη, για τα πολύ ωραία λόγια που γράφετε και έξω από τα βίντεο και μέσα στο chat και παντού. Εύχομαι τα καλύτερα γρήγορα. Δεν είναι κακή Πανσέλινος. Δεν είναι κακή Πανσέλινος. Απλά κάποιοι θα έχουν λίγο ζόρι που δεν είναι και τόσο μαθημένοι στο ζόρι. Δηλαδή το λιοντάρι περνάει ζόρι, αλλά δεν είναι τόσο μαθημένο στο ζόρι. Έχει πάντα την ενέργεια να τα παλεύει εύκολα, γιατί είναι δυνατό. Οπότε αν ζοριστεί λίγο παραπάνω και δεν μπορεί να τα επισέρθει εκεί την ώρα, του έρχεται κάπως. Ναι. Αλλά, δεν θα κρατήσει πολύ αυτό. Καμιά εβδομάδα πόσο. Οι υπόλοιποι, εμείς οι ηχθείς, κάτσε να το ξαναφωνάξω και κάτι ταύροι. Και ποιοι άλλοι όμως τώρα να δεις, οι δίδυμοι, δεν θυμάμαι. Θα έχουμε λίγο, ειδικά αυτή με το δεύτερο δεκαήμερο, προς το τέλος, προς το τρίτο αρχές, θα έχουμε μια καλή ενέργεια, τύχη. Εντάξει. Εύχομαι τα καλύτερα σύντομα. Καλό βράδυ, να προσέχετε τον εαυτό σας πάντα. Σαν εσείς, εμείς δεν θα ξανάρθουμε, παιδιά, Παναγία μου. Τώρα το παράλληλο σύμπαν και αυτό και άλλα, εμείς δεν θα το ξέρουμε. Οπότε ζήσε το σήμερα εσύ και άσε τα υπόλοιπα τώρα. Μην μου κάνεις τα σενάρια επιστημονικής φαντασίας. Χαλάρωσε. Πρόσεξε εσένα. Φιλάκια πολλά.